Ροναντού. Δεν την βλέπω, μας είχε κάποιο δώρο για την πρώτη του πτήση, ελπίζω να έχουμε μετά. Ο πρόεδρος της Λαϊκής Βουλευτής Καλαμάτας, κ. Πανάγος Φροναράκης, Παναγιώτης Φροναράκης, θα μας κάνει μια εισαγωγή εδώ για την βιβλιοθήκη η οποία μας φιλοξενεί. Και έχει φιλοξενήσει προφανώς και εμένα πάρα πολλές ώρες για την έρευνα της προοδοποίησης και χρόνου. Κύριε Φροναράκη. Πέραν, ακούγομαι. Νομίζω ότι ακούγομαι. Είμαι καβαλτική στην ίδια την ομάδα σαν μαθηματικός. Βρισκόμαστε στο αναγνωστήριο της Λαϊκής Βιβλιοθήκης, έναν χώρο που τον αξιοποιήσαμε τώρα τελευταία, με χορηγίες και μας βοηθάει την κυριολεξία στον ήλιο που δεν μας άφηνε να πλησιάσουμε. Όχι και αργό τη γρανίτη. Φιλοδοξούμε να τον βελτιώσουμε με όργανα ακόμη, γιατί θέλουμε να το κάνουμε και τμήμα μουσικής. Εκτός από το ειδικό τμήμα, που μαζεύει πάρα πολλά παιδιά, να μπορέσουμε να το κάνουμε και ένα τμήμα μουσικής. Έχουμε αρχίσει την προσπάθεια. Ελπίζω να βρούμε την κατάλληλη βοήθεια από την κοινωνία της Καλαμάτας. Η Λαϊκή Βιβλιοθήκη ιδρύθηκε το 1933, κοντεύουμε να αφήσουμε 100 χρόνια. Συνδέθηκε με την Καλαμάτα, νομίζουμε πλέον ότι είναι κομμάτι της πόλης της Καλαμάτας, η Λαϊκή Βιβλιοθήκη, και έχει την υποστήριξη όταν χρειάζεται από την τοπική κοινωνία και από χορηγούς. Η μεγάλη μας τιμή έγινε όταν... Ναι. Μαζεύτηκε η Δικόλ και φτιαχτήκαν 3 βιβλία με τα μεσηνιακά γράμματα. Είναι τιμή μας το ότι μας βράβευσε η Ακαδημία Αθηνών για αυτή την προσπάθεια και ελπίζουμε να μπορέσουμε να την επαναλάβουμε, μια και η ανάγκη για παρουσίαση νέων βιβλίων είναι καθημερινά μεγάλη. Με έχει εντυπωσιάσει στα 6 χρόνια που είμαι πρόεδρος στη βιβλιοθήκη πόσοι ζητάνε να παρουσιάσουν βιβλίο. Πάρα πολύ. Όχι μόνο Μεσίνη και Καραμαγιανή και από άλλες πόλεις. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε απήχηση σε μεγαλύτερη από τα γεωγραφικά όρια της Καλαμάτας και της Μεσσηνίας. Στο δεύτερο τόμο, στη δεύτερη που έγινε και επανέκδοση, ο κύριος Παναγιωτόπουλος αναφέρει για πρώτη φορά προς τα ευρωπαϊκά αυλάς. Είναι το βιβλίο το οποίο δέθηκε με την ιστορία της Καλαμάτας και ειδικά με την Επανάσταση του 1821. Θέλω να σας εκφράσω τη χαρά μου και την τιμή μας που βρίσκεστε εδώ και να μας δώσετε την παρουσία σας και σε άλλες προσκλήσεις που θα στείλουμε για να βοηθήσουμε και να έχουμε το κατάλληλο χώρο και χρόνο να μας παρουσιάσουν ποίηματα και διηγήματα. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον αγαπητό κύριο Βίρα, προσωπήσει τον κύριο Δήμαρχο σήμερα, που αγγελημένες υποχρεώσεις δεν του επιτρέπουν να βρίσκεται εδώ και είμαι σίγουρος ότι η δικιά σου η θέση είναι αρκετά ισχυρή. Καλησπέρα σας, κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε Βουλευτά, εκλεκτοί ομιλητές, κυρίες και κύριοι, συμπολίτες και συμπολίτησες. Είναι αλήθεια το ότι αποτελεί μεγάλη περηφάνεια της Καλαμάτας τα πρωτεία της ελευθερίας. Όμως ταυτόχρονα αυτά τα πρωτεία της ελευθερίας για μας δεν είναι μόνο μία ανάμνηση, είναι και μία ευθύνη. Ευθύνη γιατί μιλάμε για μια επανάσταση που έλαβε μορφή, έλαβε γραφή, έλαβε ευρωπαϊκή απήχηση. Και αυτό μας κάνει ως πόλη και υπερήφανος, αλλά όπως προείπα και υπεύθυνος. Μεταφέρω τον χαιρετισμό του Δημάρχου Καλαμάτας, Θανάση Βασιλόπουλου, που επί δημαρχωτίας του
πλέον ορίζεται ο Μάρτιος ως μήνας ελευθερίας. Με αυτή την έννοια υπήρξε η πρωτοβουλία ώστε με ένα καινούριο αφήγημα, με μια καινούργια ματιά, να ξαναδούμε το 1821 και την πόλη σε ένα καινούριο πρίσμα. Και βέβαια, η επιφάνεια εργασίας δεν θα μπορούσε να ήταν διαφορετική από την προκήρυξη προς τα ευρωπαϊκά σαυλάς. Αναφέρομαι λοιπόν για την πρωτοβουλία, για τη δημιουργία του Μουσείου Διπλωματίας, που τα προσεχή χρόνια θα το δούμε να πραγματοποιείται μέσα στην πόλη της Καλαμάτας. Χαιρετίζουμε λοιπόν την απόψινή βραδιά, όπως και κάθε άλλη πρωτοβουλία που έχει σχέση με την ιστορική ταυτότητα της Καλαμάτας και ευχόμαστε καλοτάξιδο το βιβλίο και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θα ήθελα να σας καλησπέρισω και εγώ. Ονομάζομαι Μινάς Παπαγεωργίου. Είμαι διευθυντής της σειράς Λουξόρδης των εκδόσεων iRide. Να πω καταρχάς και από τη δική μας μεριά ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Λαϊκή Καλαμάτας για την φιλοξενία. Να ευχαριστήσω όλους όσους βρίσκονται στο πάνελ, τον κύριο Δημητρόπουλο, τον κύριο Τατσόπουλο και φυσικά τον κύριο Πατσόπουλο, με τον οποίο το τελευταίο περίπου χρόνο συνεργαστήκαμε για την έκδοση αυτού του βιβλίου. Πριν περάσω στη δική μου ανάλυση, στη δική μου εισήγηση, θα ήθελα να σας πω λίγα λόγια για τη σειρά. Πρόκειται για μια σειρά βιβλίων εκτάχει, η οποία... Γιατί, ωραία. Η οποία μετράει πλέον 10 χρόνια ζωής, από το Δεκέμβριο του 2016, συμπληρώνουμε 10 χρόνια ζωής φέτος. Έχει αφήσει το δικό της ιδιαίτερο στίγμα στην ελληνική εκδοτική πραγματικότητα, εστιάζει σε άγνωστα και λησμονημένα κείμενα της περίοδου του νεοελληνικού διαφωτισμού και προβάλλει τις ιδέες αυτές μέχρι το σήμερα. Δηλαδή, από βιβλία των τελών του 19ου αιώνα, του 20ου αιώνα, έως και μελέτες και έρευνες σύγχρονων ερευνητών. Όλο αυτό το διάστημα, πέρα από τα κείμενα εποχής τα οποία έχουμε παρουσιάσει και τα βιβλία σύγχρονων μελετητών, να πούμε ότι είναι έκδηλη η παρουσία του ακαδημαϊκού στοιχείου γύρω από τη σειρά. Αν κάτι έχει πετύχει η Λουξόρδης όλα αυτά τα χρόνια, είναι δύο πράγματα και κύρια κατά τη γνώμη μου. Πρώτον, ότι έχει καταστήσει ζητήματα πολύ δύσκολα, έως και ταμπού θα λέγαμε για την ελληνική κοινωνία, και τα έχει τοποθετήσει μέσα στο πλαίσιο της δημόσιας σφαίρας της χώρας μας. Δεν είναι τυχαίο ότι παρά το μέγεθος του εκδοτικού μας οίκου, όλα σχεδόν τα βιβλία της σειράς έλκουν μάλλον το ενδιαφέρον πολύ μεγάλων μέσων μαζικής ενημέρωσης στη χώρα μας. Και αφετέρου είναι αυτό ακριβώς που είπα προηγουμένως, ότι σε αυτό ακριβώς το παιχνίδι, αν θέλετε, σε αυτή ακριβώς την κατάσταση, έχει επισέλθει και το ακαδημαϊκό στοιχείο που δίνει με το δικό του ξεχωριστό κύρος τη σειρά. Τώρα, το βιβλίο για το οποίο μιλάμε σήμερα αφορά ένα πολύ σημαντικό έγγραφο, το πρώτο διπλωματικό έγγραφο το οποίο στέλνεται στην Ευρώπη στο πλαίσιο της Ελληνικής Επανάστασης. Είναι ένα έγγραφο το οποίο, ως ένας άνθρωπος που δεν έχω σχέση με την Καλαμάτα, την επισκέπτομαι βέβαια εδώ και αρκετά χρόνια, να σας πω ότι δεν είναι ευρέως γνωστό στους συμπολίτες μας στις υπόλοιπες πόλεις. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Έτσι, οι περισσότεροι, ας πούμε, γνωρίζουμε για την περίφημη προκήρυξη του Υψηλάντη. Την προειδοποίηση προς τις ευρωπαϊκές αυλές πριν συνομιλήσουμε για πρώτη φορά με τον κύριο Πατσόπουλο, την είχα ακούσει, αν θυμάμαι καλά, μία φορά και ούτε καν την είχα ψάξει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό έγγραφο, βάζει ακόμα περισσότερο την Καλαμάτα και την ευρύτερη περιοχή της Καλαμάτας σε αυτό ακριβώς που αναφέρθηκε προηγουμένως, δηλαδή στο κομμάτι της έναρξης του αγώνα. Και νομίζω ότι ένας από τους στόχους του βιβλίου είναι να την καταστήσει, πέρα από την έρευνα, έτσι, την εντελεχή που έχει κάνει ο κύριος Πατσόπουλος, είναι να την καταστήσει ευρύτερα γνωστή και να πιέσει, αν θέλετε, μέσα σε εισαγωγικά η λέξη, έτσι ώστε επιτέλους να την δούμε κάποια στιγμή και στα σχολικά βιβλία, γιατί επαναλαμβάνω η σημασία της είναι τεράστια.
Εκεί όμως που θα ήθελα να πω, γιατί δεν έχω σκοπό να μείνω μόνο σε γενικότητες που ένας εκδότης θα ήθελε να πει και να αναφέρει σε μια παρουσίαση βιβλίου, είναι να πω λιγάκι σε πιο δύσκολα, σε πιο ζόρικα θα έλεγα νερά, και να πάμε στον τίτλο λιγάκι του βιβλίου. Δηλαδή, ο τίτλος του βιβλίου επιλέξαμε τη φράση 1821 «Επανάσταση των Ελλήνων ή των Χριστιανών», ερωτηματικό. Είναι ένας τίτλος ο οποίος προκαλεί ερωτηματικά, ενδεχομένως να προκαλεί και παρεξηγήσεις, ενδεχομένως να θεωρηθεί προβοκατόρικος, αν θέλετε, με την καλώς ή με την κακώς εννοούμενη έννοια. Το ερώτημα που θέλω να θέσω και με βάση τα όσα θα πω ευελπιστώ να καταλήξουμε σε ένα συμπέρασμα, είναι το εάν είχαμε το δικαίωμα να χρησιμοποιήσουμε τη συγκεκριμένη φράση σαν τίτλο αυτού του βιβλίου. Για να χρησιμοποιηθεί λοιπόν ως τίτλος η συγκεκριμένη φράση, πρέπει καταρχάς να δούμε ποια είναι τα θέματα τα οποία πραγματεύεται ο κύριος Πατσόπουλος στην έρευνά του. Το πρώτο λοιπόν θέμα έχει να κάνει με την ακριβή ημερομηνία συγγραφής της συγκεκριμένης προκήρυξης. Νομίζω ότι έχουμε πέσει διάνα ως προς τη μέρα, γιατί σήμερα συμπληρώνονται 205 χρόνια από την συγγραφή της. Δεύτερο θέμα, η ταυτότητα του συγγραφέα της, θα τα ακούσουμε αργότερα, όλα αυτά. Και το τρίτο και τελευταίο θέμα, το οποίο δεν το είχε θίξει κανείς έως σήμερα, είναι άκρος σημαντικό και όπως είπα, επαναλαμβάνω, δεν το είχε θίξει κανείς σήμερα, ούτε καν μέχρι και τις τελευταίες μελέτες επί του θέματος, οι οποίες, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να παρουσιάστηκαν τη δεκαετία του 60, οι τελευταίες 60. Πώς? Τέλη δεκαετίας του 60, πολύ σωστά. Είναι για ποιον λόγο απουσιάζει από το συγκεκριμένο έγγραφο κάθε αναφορά στη χριστιανική θρησκεία και τους εκπροσώπους της. Το οποίο σαφέστατα με βάση τα όσα διδασκόμαστε στο σχολείο ή τα όσα συζητούνται στη δημόσια σφαίρα, μας φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Με βάση λοιπόν αυτά τα τρία ερωτήματα, κάποιος μπορεί να πει ότι το «Επανάσταση των Ελλήνων ή των Χριστιανών» ερωτηματικό είναι ένα προβοκατόρικο ερώτημα, καθότι παίρνει ως βάση ένα συγκεκριμένο έγγραφο της Ελληνικής Επανάστασης και κατ' ουσία το γενικεύει μέσα στο πλαίσιο της προετοιμασίας του αγώνα. Μα όλοι οι αγωνιστές ήταν χριστιανοί, θα πει κάποιος, και δεν θα έχει απαραίτητα άδικο. Η απάντηση σε αυτόν τον προβληματισμό που θίγω θα έρθει μέσα από βιβλία της σειράς, τα οποία έχουμε δημοσιεύσει όλα αυτά τα 10 χρόνια. Θα είμαι πολύ σύντομος, αλλά θα καταλάβετε ακριβώς τι εννοώ. Το «Έλληνες ή Ρωμιοί» είναι ένα βιβλίο το οποίο εκδώσαμε το 2019, αν θυμάμαι. Είναι ένας διάλογος μεταξύ του Νικόλαου Πολίτη, πατέρα της ελληνικής λαογραφίας, είδα και ένα πορτρέτο του κάτω στη βιβλιοθήκη, και του Κωστή Παλαμά. Στις αρχές του 20ου αιώνα, οι Έλληνες λόγοι εκείνης της περίοδου φιλονικούν ή, αν θέλετε, διαφωνούν, διασταυρώνουν τα ξύφη τους πάνω στο εάν ως έθνος έχουμε το δικαίωμα, μάλλον έχουμε την πεποίθηση ότι πρέπει να ονομαζόμαστε βάσει της πολιτιστικής μας και πολιτισμικής μας κληρονομιάς Έλληνες, ή αν πρέπει και έχουμε το δικαίωμα να ονομαζόμαστε Ρωμιοί. Είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί την ελληνική κοινωνία περίπου 80-90 χρόνια μετά την Επανάσταση του 1821. Το σημειώνουμε αυτό. Στο βιβλίο έχουμε την κάθε πλευρά. Έτσι, ο Παλαμάς υποστηρίζει τα των Ρωμιών, ο Πολίτης υποστηρίζει τα των Ελλήνων. Στη μελέτη «Ηλιοκεντρικό σύστημα και ζωή στο διάστημα» το 1821 αναπτύσσεται η διαμάχη μεταξύ Ελλήνων διαφωτιστών και χριστιανών λογίων της προεπαναστατικής περίοδου πάνω στο εάν ο ήλιος αποτελεί το κέντρο του ηλιακού μας συστήματος και για το αν υπάρχει ζωή στο σύμπαν. Θέματα τα οποία ήταν λυμμένα στην Ευρώπη 200-300 χρόνια πριν. Για ποιον λόγο γίνεται αυτός ο διαχωρισμός? Διότι αυτούς που αποκαλούμε Έλληνες διαφωτιστές βάζουν πάνω απ' όλα το κομμάτι της επιστημονικής αλήθειας και της έρευνας, αν θέλετε. Οι λόγοι ή οι ελεγχόμενοι από το Πατριαρχείο, οι οποίοι διαφωνούν, βάζουν πάνω απ' όλα την χριστιανική τους ιδιότητα και θεωρούν ότι αν και εφόσον υποθέσουμε ότι ο ηλιοκεντρισμός είναι ορθός,
καταρρέει το χριστιανικό δόγμα. Εάν και εφόσον υποθέσουμε ότι υπάρχει ζωή στο σύμπαν, καταρρέει το χριστιανικό δόγμα. Άρα και εκεί έχουμε μια ιδεολογική σύγκρουση, η οποία οδήγησε έτσι σε σχετικές ανακοινώσεις του Γρηγορίου του Πέμπτου παραμονές της Επανάστασης, που στυλίτευε την είσοδο των φυσικών επιστημών, νέων μαθηματικών, φυσικής, αστρονομίας, χημίας, στις σχολές τις οποίες ελέγχονταν από τους διαφωτιστές. Όλα αυτά τα μαθήματα θεωρήθηκαν ως φορείς άθεων ιδεών, εισερχόμενων από την Δύση, οι οποίες βέβαια μετέφεραν μαζί τους και τα κελεύσματα περί Επανάστασης, τα οποία το Πατριαρχείο δεν ήθελε να θυχτούν. Πατρική και αδελφική διδασκαλία είναι το επόμενο βιβλίο. Είναι το κείμενο του Πατριάρχη Ιεροσολύμων Άνθιμου, που λέγεται Πατρική Διδασκαλία, και η απάντηση του Αδαμάντιου Κοραή, το 1798 όλα αυτά, η οποία ονομάζεται Αδελφική Διδασκαλία. Θα σας διαβάσω ένα πολύ σύντομο απόσπασμα από το κείμενο της Πατρικής Διδασκαλίας του Πατριάρχη Άνθιμου. «Κλείστε τα αυτιά σας και μην δώσετε καμία ανακρόαση εις ταύτα τας νεοφανής ελπίδας της ελευθερίας, και να είστε κατά πολλά βέβαιοι ότι εδόξε και η διδασκαλία αυτών, καθώς εδυνήθημε να καταλάβουμε και πραγματικώς από τα έθνη όπου εδέχθησαν αυτάς να γνωρίσουμε, κοντά όπου είναι ενάντια εις τα ρητά της Θείας Γραφής και των Αγίων Αποστόλων, όπου μας προστάζουν να υποτασσόμεθα εις τας υπερεχούσας αρχάς». Ο Κοραής του απαντάει ότι βλέπον το κατά βαρβάρων τυράννων της Ελλάδος μίσος αυξανόμενων επί μάλλον και μάλλον, ηθέλησεν ο φιλότουρκος συγγραφεύς της Πατρικής Διδασκαλίας να κοιμήσει την δικαίαν των Γρεκών αγανάκτηση. Εύκολον είναι να καταλάβει τις από ταύτα ότι οι πλεονέκτε πρέπει να φοβόνται την καταστροφή των Τούρκων ως ιδίαν αυτών καταστροφή και των Γρεκών την ελευθερίαν ως απαρηγόρητον αυτών δυστυχίαν. Δύο διαφορετικοί κόσμοι συγκρούονται στο κατόφλι του 1821. Στη μαύρη βίβλο του 1821, με πρόλογο από τον καθηγητή Βερέμη, παρατίθενται 12, αν θυμάμαι καλά, ή 10 πατριαρχικές εγκύκλοι που ξεκινούν από το 1798 και φτάνουν μέχρι το 1828. Δεν θα τις απαριθμίσω τώρα για να μην χάνουμε χρόνο, αλλά όλες αυτές οι εγκύκλοι ουσιαστικά δίνουμε στο Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως τη φωνή, αντιτάσσονται στην Ελληνική Επανάσταση. Προσοχή, δεν αναφέρομαι, δεν μιλάμε τώρα για το στενό πρίσμα των γεγονότων του Μαρτίου του 1821 με τον αφορισμό που κάποιος θα πει ότι γινόταν με σκοπό να προστατευτούν οι πληθυσμοί της Κωνσταντινούπολης, που θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα για όλα αυτά. Αναφερόμαστε σε πατριαρχικά έγγραφα τα οποία ξεκινούν τουλάχιστον 23 χρόνια πριν από την Επανάσταση. Στα απαγορευμένα βιβλία του 1821, με πρόλογο του καθηγητή Πέτρου Πιζάνια, έχουμε 3 περιπτώσεις βιβλίων τα οποία κάηκαν στην αυλή του Πατριαρχείου. Τη νέα πολιτική διοίκηση του Ρίγα Φεραίου, το Κρήτονο στο Χασμί και το Λίβελος κατά των Αρχιερέων, σε πρώτη μάλιστα δημοσίευση στην ελληνική βιβλιογραφία. Εντός του προλόγου του, ο καθηγητής Πιζάνιας μας πληροφορεί και για μία φράση του Άγιου Αθανάσιου Πάριου, ενός εκ των κυριότερων ιδεολογικών οργάνων του Πατριαρχείου στις αρχές του 19ου αιώνα, ο οποίος αναφέρει πως οι ελληνίζοντες φιλόσοφοι της περίοδου του είναι άξιοι μαχαίρας. Προσοχή στη λέξη, έτσι. Οι ελληνίζοντες φιλόσοφοι. Άρα εδώ υπάρχει ένας σαφής διαχωρισμός φιλοσόφων, τους οποίους τους αποκαλούμε ελληνίζοντες. Δεν βρισκόμαστε στα χρόνια στους πρώτους μεταχριστιανικούς αιώνες με τη σύγκρουση εθνικών και χριστιανών, όπου έχουμε τους κώδικες του Ιουστινιανού και του Θεοδόσιου, βάσει τους οποίους απαγορεύονται το θέατρο, κλείνουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες, κλείνει η Ακαδημία κτλ. Μιλάμε για παραμονές της Επανάστασης. Στο ίδιο ακριβώς πλαίσιο, λίγες δεκαετίες νωρίτερα, ο Κοσμάς ο Αιτωλός διακήρυσε: «Εσείς αδέρφια μου δεν είστε Έλληνες, είστε χριστιανοί». Άρα εδώ υπάρχει ένας σαφής διαχωρισμός μεταξύ Ελλήνων και Χριστιανών, παραμονές της Επανάστασης όλα αυτά. Το γεγονός ότι το ελληνικό κράτος ονομάστηκε Ελλάδα, σίγουρα έκανε κάποια κόκαλα περασμένων δεκαετιών να τρίζουν. Έτσι, όταν το ελληνικό κράτος ονομάστηκε Ελλάδα και δεν ονομάστηκε, για παράδειγμα, Ρωμανία. Σε συνεργασία με τη Δημοτική Βιβλιοθήκη της Ανδρίτσενας, επανεκδώσαμε το 3ο τεύχος του περιοδικού Μέλισσα, το οποίο εκδόθηκε στο Παρίσι την άνοιξη του 1821.
Σε αυτό το τεύχος, την ώρα δηλαδή που η Επανάσταση ξεσπάει στην Ελλάδα και στην Καλαμάτα, γράφεται η προειδοποίηση προς τα ευρωπαϊκά σαβλάς, οι συντάκτες του περιοδικού προκηρύσουν διαγωνισμό με τίτλο «Ποια και πόσα είναι τα κακά που έχουν προξενήσει στο δυστυχές ημών γένος οι περισσότεροι των αρχιερέων». Ενδεικτικό του κλίματος της εποχής. Επαναλαμβάνω, αυτά που ακούτε αυτή τη στιγμή είναι σοκαριστικά, διότι δεν τα μαθαίνουμε στα σχολικά βιβλία. Δικαιολογούν όμως απόλυτα το πλαίσιο γύρω από το οποίο έχουμε επιλέξει τον συγκεκριμένο τίτλο. Στέφανος Κουμανούδης, ο τελευταίος Έλληνας διαφωτιστής, το επόμενο βιβλίο που θα ήθελα να σταθώ. Ο Κουμανούδης ήταν ο πρώτος καθηγητής Λατινικών στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και η ψυχή της Αναθήνας Αρχαιολογικής Εταιρείας. Πέθανε το 1899. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ζει σε ένα μετέχμιο, θα λέγαμε, σε μια περίοδο που διαμορφώνεται πλέον η νέα ελληνική ταυτότητα στα τέλη του 19ου αιώνα και επιβάλλεται ουσιαστικά το ιδεολόγημα του ελληνοχριστιανισμού με τον Κωνσταντίνο Παπαρεόπουλο, διότι εξυπηρετούσε την άνοδο των εθνικισμών και τη μεγάλη ιδέα. Ο Κουμανούδης, μαζί με άλλους, όπως ο Παύλος Καλλιγάς για παράδειγμα, συνεχίζουν το σχήμα εκείνο της ελληνικής ιστορίας των Ελλήνων διαφωτιστών προεπαναστατικά, μη περιλαμβάνοντας το Βυζάντιο στην ιστορία του νέου ελληνισμού. Θεωρούν ότι μαζί με τους Ρωμαίους από το 146, τους Βυζαντινούς αργότερα και τους Οθωμανούς αργότερα, η Ελλάδα πέρασε από πάρα πολλές κατοχές, να το θέσω έτσι. Και στην Εθνοσυνέλευση, νομίζω στην πρώτη Εθνοσυνέλευση, αναφέρεται στο ψήφισμα ότι είναι η πρώτη Εθνοσυνέλευση ελεύθερη των Ελλήνων μετά από 22 αιώνες. Έτσι, να το σημειώσουμε και αυτό. Στο βιβλίο «Η Εκκλησία μετά την Επανάσταση» του 1821, με πρόλογο του καθηγητή Αριστίδη Χατζή, φέρνουμε στο φως το περίφημο πόρισμα της Επταμελούς Επιτροπής που όρισε ο Όθωνας το 1833, βάσει του οποίου προχωρήσαμε στο αυτοκέφαλο της Ελλαδικής Εκκλησίας. Για ποιο λόγο προχωρήσαμε στο αυτοκέφαλο της Ελλαδικής Εκκλησίας? Διότι από την εποχή του Καποδίστρια κιόλας καταλάβαμε ότι η Ελλαδική Εκκλησία δεν μπορούσε, το Πίμνιο μάλλον, δεν μπορούσε να, ενεργεί βάσει εντολών που έδινε ένα πατριαρχείο που ελεγχόταν από τον Σουλτάνο. Είχαν προηγηθεί τα γεγονότα με τον Αγαθάκελο το 1828, μην μακρηγορούμε τώρα, αλλά σε αυτό ακριβώς το πόρισμα το οποίο παρατίθεται στο βιβλίο, οι ίδιοι οι άνθρωποι όπως ο Θεόκλητος Φαρμακίδης, για παράδειγμα, ιερέας, ο οποίος διετέλεσε αργότερα Γενικός Γραμματέας της Ιεράς Συνόδου, παραδέχονται ποιος ακριβώς ήταν ο ρόλος της ανώτατης ιεραρχίας της Ελλάδας κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας. Στην ανάρμοστο κατάχρηση, η ανάρμοστο κατάχρηση, έτσι λέγεται το βιβλίο, βλέπουμε τη διαμάχη για τα αρχαία ελληνικά ονόματα μέσα στον χρόνο. Πώς δηλαδή ο πόλεμος απέναντι στα αρχαία ελληνικά ονόματα από τις εποχές του Ιωάννου του Χρυσοστόμου και μετά άλλαξε τον πολιτισμικό χάρτη της χώρας. Και για ποιο λόγο προεπαναστατικά κάποια στιγμή ξεκινούν οι Έλληνες αρχικά στα πλοία και στη συνέχεια μαζικά στα παιδιά τους να δίνουν σε όλη την ελληνική επικράτεια ονόματα όπως Θεμιστοκλής, Περικλής, Αχιλλέας, Οδυσσέας κτλ. Και ποιος είναι ο λόγος που οδηγεί τον Γρηγόριο τον Πέμπτο στα 1819 να αφιερώσει το τελευταίο κομμάτι εγκυκλίου του κατά των φιλοσοφικών μαθημάτων στο να ζητήσει από τους ιερείς της ελληνικής επικράτειας να σταματήσουν αυτή την κατάχρηση της ονοματοδοσίας, δηλαδή των αρχαίων ελληνικών ονομάτων. Όλα αυτά συνδέονται. Στο νεοελληνικό διαφωτισμό και αντικλερικαλισμό είναι ένα συνέδριο το οποίο διοργανώθηκε στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Αθηναίων. Σε μία εκ των ομιλιών, ο καθηγητής Αριστίδης Χατζής μας φέρνει σε επαφή με μία τελείως άγνωστη ιστορία. Στα 1822, ενώ μένεται η Επανάσταση, αντιπροσωπεία των Ελλήνων φεύγει και πηγαίνει στο Βατικανό με σκοπό να θέσει τους Έλληνες κάτω από την προστασία του Πάπα. Τελείως άγνωστο. Γιατί έγινε αυτό? Είχε προηγηθεί ο αφορισμός των Ελλήνων από τον Γρηγόριο τον Πέμπτο και αμέσως με τον Γρηγόριο τον Πέμπτο ο Ευγένιος Β που τους διαδέχεται εξακολουθεί να εκτοξεύει τις ίδιες απειλές και μάλιστα καλεί τους Έλληνες να επιστρέψουν στην αγκαλιά του Σουλτάνου και σε αντάλλαγμα θα αποσύρει τον αφορισμό.
Οπότε οι Έλληνες δεν έχουν κανένα πρόβλημα στα 1822 πρακτικά να γίνουν καθολικοί ή να τεθούν τέλος πάντων υπό τη σκέψη του Πάπα. Το να γίνουν καθολικοί είναι κάπως έολο, για να είμαι ειλικρινής. Τέλος, στην ελληνική νομαρχία, το βιβλίο το οποίο εκδώσαμε το προηγούμενο μήνα, στην καθομιλουμένη μάλιστα για πρώτη φορά, έτσι ώστε να μπορεί να το καταλάβει και ένας μαθητής γυμνασίου. Και εκεί ο ανώνυμος συγγραφέας, ο περίφημος ανώνυμος Έλλην, κατακεραυνώνει πράγματα και καταστάσεις τα οποία σχετίζονται με όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία σας είπα. Τι θέλω να πω με όλα αυτά, έτσι, για να κλείσω και για να απαντήσω και στο ερώτημα. Δύο διαφορετικοί κόσμοι συγκρούστηκαν με φόντο την ανεξαρτησία και ελευθερία των Ελλήνων. Σε εποχές όπου ιδεολογικά τα πάντα ήταν ρευστά. Εμείς σήμερα ξυπνάμε, πηγαίνουν τα παιδιά μας σχολείο, τα παιδιά μαθαίνουν συγκεκριμένα πράγματα, βρίσκονται στο πλαίσιο ενός συγκεκριμένου εκπαιδευτικού συστήματος, μεγαλώνουμε με μια κρατική παιδεία, με μια αντίληψη, με εθνικές εορτές, με. Αν γυρίσουμε πίσω το χρόνο και δούμε πώς αυτοί οι άνθρωποι, οι λόγοι θα πω εγώ, έτσι, δεν θα μιλήσω απλά για τον απλό κόσμο, αλλά ο απλός κόσμος, να ξέρετε, επηρεαζόταν πολύ ευκολότερα από όσο επηρεάζεται σήμερα η μάζα, να το πω έτσι. Αν δούμε το σχήμα που είχαν μέσα στο μυαλό τους για την ελληνική ιστορία αυτοί οι άνθρωποι, πριν από το 1880 σαφέστατα και σίγουρα προεπαναστατικά, θα σοκαριστούμε. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο το ότι σε αυτήν ακριβώς την εποχή γεννιούνται και κείμενα σαν την προειδοποίηση προς τα ευρωπαϊκά σαυλάς. Είναι μια εποχή στην οποία το σχήμα της ελληνικής ιστορίας είναι εντελώς ρευστό. Το σχήμα για την ταυτότητα την οποία θέλουμε να έχουν οι πολίτες ενός ελεύθερου ελληνικού κράτους είναι εντελώς ανοιχτό. Νομίζω αυτό είναι το σημαντικότερο μήνυμα που θέλαμε εμείς να περάσουμε μέσα από έναν τίτλο. Αυτά ελπίζω να μην σας κούρασα, ελπίζω να μην σας σοκάρα πολύ. Η συνέχεια στον κύριο Δημητρόπουλο. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Όπως καταλάβατε, ο εκδότης παρουσίασε όλο το προηγούμενο εκδοτικό του πρόγραμμα. Ο εκδοτικός οίκος, το μισό γιατί έχει και άλλα βιβλία που είναι εκτός της σειράς Lux Orbis, όπου έμφαση δίνεται σε κείμενα που σχετίζονται με τον νεοελληνικό διαφωτισμό. Θα του πρότεινα μάλιστα να εξετάσει πέρα από τα κείμενα αυτά και κείμενα τα οποία έχουν ενταχθεί στην ελληνική συνταγματική ιστορία. Έχουμε τα προεπαναστατικά συντάγματα, τα τοπικά πολιτιακά κείμενα της Πελοποννήσου, της Ανατολικής Χέρσου Ελλάδος, της Δυτικής Χέρσου Ελλάδας, που μας λένε πάρα πολλά πράγματα για την Επανάσταση και τελικά τι φαίνεται ή τι δεν φαίνεται να επικρατεί σχετικά και με τη διαμάχη αυτή των Ελλήνων εναντίον των χριστιανών, με πολλά ερωτηματικά, και τελικά πώς αυτή η Επανάσταση, δημιουργώντας το εθνικό κράτος, δημιουργεί και τις προϋποθέσεις για να αναπτυχθεί σταδιακά μία ταυτότητα για την οποία ακόμα και τώρα αναλογιζόμαστε. Αναφέρθηκε στη συζήτηση και στη διαμάχη του Νικόλαου Πολίτη με τον Κωστή Παλαμό. Ο Νικόλαος Πολίτης είναι Καλαματιανός. Λοιπόν, που γίνεται πότε, 80 χρόνια μετά και το ψάχνουν. Και μάλιστα προσπαθούν, με βάση τα ιδεολογήματα, αν θέλετε, της εποχής τους, να προβάλλουν πράγματα 80 χρόνια πριν ή 100 χρόνια πριν, σε μια εποχή που, όπως είπαμε, ήταν εξαιρετικά θολή. Προσωπικά αισθάνομαι πάρα πολύ μεγάλη χαρά που σήμερα, 205 χρόνια ακριβώς από την έκδοση της προκήρυξης, αποκαλύπτουμε την ημερομηνία 28 Μαρτίου του 2021, του 1821. Έκανα το λάθος που έκανε χθες ο Πρόεδρος. Δεν έχω την ίδια άνεση του Πρόεδρο. 200 λοιπόν 5 χρόνια μετά, 205 χρόνια μετά, παρουσιάζουμε τη μελέτη του Δημήτρη Πατσόπουλου,
το συμπολίτη μας, ένας άνθρωπος από εμάς, στην Καλαμάτα. Ο Δημήτρης, όπως γνωρίζετε, οι περισσότεροι είναι υπηρετεί στη δημόσια εκπαίδευση. Είναι μαθηματικός. Το βιβλίο όμως είναι ιστορικό. Τα ενδιαφέροντα του Δημήτρη, το ξέρω πάρα πολλά χρόνια, τα ενδιαφέροντα του Δημήτρη ήταν ποικίλα πάντα και με ό,τι καταπιανόταν με πολύ αγάπη. Όχι την αγάπη κυριολεκτικά του ερασιτέχνη, ο οποίος στην πράξη λειτουργούσε ως επαγγελματίας. Έχει ασχοληθεί με φιλοσοφία, ετοιμάζει μελέτη για τον Θεόφιλο, για τον Καΐρη, ένα εξαιρετικά σημαντικό πρόσωπο του 19ου αιώνα. Έχει γράψει και ολοκληρώνει μία μελέτη για τον ποιητή μας, τον Ανδρέα Κάλβο, βέβαια με αφορμή τις μαθηματικές μεταφράσεις. Ο προάγγελος του βιβλίου αυτού είναι και μια εκτενής δημοσίευση στο περιοδικό Νέα Εστία πρόσφατα. Και εδώ έχουμε ένα βιβλίο ιστορικό, όχι φιλολογικό, με τη γραφίδα του επαγγελματία ιστορικού. Κάνει ιστορία από τις πηγές, τις οποίες κατά τη γνώμη μου δεν είμαι ιστορικός, έχω δουλέψει βέβαια με τη συνταγματική ιστορία πολύ, δεν είμαι επαγγελματίας ιστορικός, είμαι νομικός. Βλέπω όμως ότι γίνεται μια πρωτότυπη δουλειά μέσα από τις ίδιες τις πηγές που είναι εν μέρει γνωστές και με υποδειγματική, αν θέλετε, αντιμετώπιση της υπάρχουσας βιβλιογραφίας, που δεν είναι και μικρή, μπορεί να τελείωσε κάπου στη δεκαετία του 60, είχαν όμως πολύ ασχοληθεί με την προειδοποίηση και μάλιστα αρκετοί και από την πόλη μας. Προειδοποίηση προς τις ευρωπαϊκές αυλές, θα ήταν καλό να το έχουμε. Θεωρώ ότι το κείμενο περίπου όλοι το γνωρίζουμε πάνω κάτω. Πρόκειται για το πρώτο διπλωματικό κείμενο που απευθύνουν οι επαναστατημένοι Έλληνες προς τις ευρωπαϊκάς αυλάς, προς τα ευρωπαϊκά βασίλεια. Τους γνωρίζουν ότι αποφάσισαν να ελευθερωθούν από τον Οθωμανικό ζυγό ή να πεθάνουν, ελευθερία ή θάνατος. Ζητούν τη βοήθεια της Ευρώπης, χρήματα, όπλα, ώστε να καταφέρουν να αναστήσουν ή να ανανεώσουν, σύμφωνα με άλλη εκδοχή, το ελληνικό γένος. Η λέξη γένος είναι σημαντική. Ας θεωρήσουμε προσωρινά έστω ότι ταυτίζεται με το έθνος των Ελλήνων, και να αναλάβουν να κερδίσουν τα δίκαιά τους. Τα φυσικά δίκαια, τα οποία είναι έμφυτα στον άνθρωπο, σύμφωνα με την διαφωτιστική παράδοση. Αυτή την προειδοποίηση, που αλλού φέρεται να λέγεται διακήρυξη, αλλού προκήρυξη, κάπου αναφέρεται και ως κήρυγμα, γιατί υπάρχουν, όπως θα δείτε, πάρα πολλές εκδοχές, παραλλαγές της προκήρυξης αυτής. Την υπογράφει ο Πέτρος Μαυρομιχάλης, ως αρχηγός των στρατιωτικών δυνάμεων που έχουν καταλάβει την πόλη, και η Μεσσηνιακή Σύγκλιτος, αλλού αναφέρεται ως Γερουσία, ένα πολιτικό όργανο, όχι ακριβώς αντιπροσωπευτικό, μην φανταστείτε κάποια βουλή και κάποιους αντιπροσώπους που βγήκαν μέσα από εκλογές, πρόκριτη είναι, οι οποίοι αναλαμβάνουν τη διεκπεραίωση πρακτικών ζητημάτων που προκαλούνται από τη νέα κατάσταση. Όπως ανέφερε και ο Μινάς, ο συγγραφέας καλείται να απαντήσει σε 3 ερωτήματα, 2 εκ των οποίων είχαν τεθεί και στο παρελθόν. Ποια είναι η ημερομηνία έκδοσης της προκήρυξης? Στο επίσημο κείμενο που υπάρχει στα αγγλικά αρχεία, στο οποίο έγινε επιτόπια έρευνα, αναφέρεται 23η Μαρτίου, η μέρα της απελευθέρωσης της πόλης. Στα περισσότερα κείμενα τα οποία δημοσιεύονται με τη μορφή ανακοινώσεων σε εφημερίδες του εξωτερικού, αναφέρεται η 25η Μαρτίου. Η ημερομηνία που γιορτάζουμε επίσημα την Επανάσταση, έχοντας τη δέση με την γιορτή του Ευαγγελισμού και άλλα δεινά περί του Λαβάρου, της Αγίας Λάβρας κτλ. Έχουμε την ημερομηνία 28η Μαρτίου, που φέρει το κείμενο της προειδοποίησης, όπως δημοσιεύεται στο τρίτο και τελευταίο φύλλο της εφημερίδας Άλπιξ, που κυκλοφορούσε στην Καλαμάτα τον Αύγουστο του 1821. Αυτό είναι το ένα ερώτημα.
ίσως και όχι το περισσότερο κρίσιμο. Το κρίσιμο εδώ είναι ότι έχουμε ένα διπλωματικό κείμενο με μια ευφυή, θα έλεγα, κίνηση. Ο Μαυρομιχάλης και οι περί αυτών, με σημειακή γερουσία, αποφασίζουν να το στείλουν στην Ευρώπη. Το κείμενο του Υψηλάντη της 24ης Φεβρουαρίου από τη Μολδοβλαχία, το Μάχο Υπερπίστεως και Πατρίδος, που είναι πολύ γνωστό, απευθύνεται στο εσωτερικό. Απευθύνεται σε αυτούς που είναι να επαναστατήσουν και που επαναστατούν. Αυτό το κείμενο απευθύνεται προς τα έξω. Ποιος είναι όμως ο συντάκτης της προκήρυξης, η οποία έχει και γλαφυρό ύφος και μάλιστα κάποιοι της αποδίδουν και λογοτεχνικές αρετές από τους μελετητές. Η προκήρυξη γράφτηκε στην Καλαμάτα από πρόσωπο που έζησε το ίδιο τα γεγονότα της απελευθέρωσης ή ήρθε έτοιμη εισαγωγή από το εξωτερικό, από τη Μολδοβλαχία, από το επιτελείο του Υψηλάντη. Κρατούσα άποψη μέχρι πρότινος ήταν ότι η προκήρυξη γράφτηκε από το γραμματέα του Μαυρομιχάλη, τον Ιωάννη Λογοθέτη, το οποίο μάλιστα ο γραφικός χαρακτήρας μοιάζει αρκετά πράγματι με αυτόν που βλέπουμε στο χειρόγραφο της προκήρυξης. Υποστηρίχθηκαν ότι είναι κι άλλοι, κάποιοι επαρκώς μορφωμένοι που βρίσκονταν στην Καλαμάτα, όπως ο Γεράσιμος Παγώνης, μετέπειτα Μητροπολίτης νομίζω στην Αργολίδα, μήπως όμως τελικώς ήταν κάποιο άλλο μέλος της φιλικής εταιρείας. Το τρίτο ερώτημα, το οποίο έθεσε ανάγλυφο Μήνας, είναι και το πλέον πρωτότυπο. Είναι αυτό με το οποίο δεν ασχολήθηκε σχεδόν κανείς, με κάποιες μικρές αναφορές παρεμπιπτόντως ή σε υποσημειώσεις. Σε αντίθεση με άλλες προκηρύξεις, με την πιο γνωστή, το Μάχο Υπερπίστεως και Πατρίδας, αλλά και με μεταγενέστερες προκηρύξεις και ανακοινώσεις και επιστολές και γράμματα που τα βλέπουμε μετά από αυτή την προκήρυξη, στην προειδοποίηση δεν γίνεται αναφορά στο χριστιανικό στοιχείο, στον κλήρο, στο Θεό, στην Εκκλησία. Γιατί αυτό? Είναι σκόπιμο ή είναι τυχαίο? Αποτελεί με άλλες λέξεις προειδοποίηση ένα επεισόδιο, μια ψηφίδα και αυτό και αυτή στη διαμάχη αφενός των διαφωτιστών που μιλούσαν για το έθνος των Ελλήνων και επεδίωκαν την απελευθέρωση και τη συγκρότηση κράτους με κοσμικούς όρους, έναντι αυτών που έδιναν προέχουσα θέση στη θρησκεία κατά τον αγώνα, θεωρώντας πρωτίστως, και υπάρχουν και πολλοί σήμερα που το υποστηρίζουν, ότι είχε θρησκευτικό χαρακτήρα. Γινόταν διατυπήση του Χριστού την Αγία. Προσέβλεπαν μεν και αυτοί ενδεχομένως στην απαλλαγή μας από την Οθωμανική Κυριαρχία και στην εγκαθίδρυση μιας νέας, να την πω, κατάστασης, που όμως δεν θα ήταν το εθνικό κράτος που ονειρεύονταν ή του νεοελληνικού διαφωτισμού, οι εξυγχρονιστές, για να χρησιμοποιήσω έτσι έναν όρο, αλλά μιας νέας κατάστασης που θα ήταν συνέχεια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας με την Εκκλησία στο επίκεντρο της πολιτικής. Και τέτοιες θέσεις βλέπουμε και σε εξέχοντα μέλη της Εκκλησίας που είχαν ιστορικές μελέτες, όπως ήταν ο πατέρας Γεώργιος Μεταλλινός, σε φιλοσόφους, παύλα θεολόγους και πάρα πολύ γνωστούς και με ιδιαίτερα επιδραστικούς, όπως ο Γιανναράς, Μακαρίτης ο Γιανναράς κλπ. Θα αναφερθώ πολύ συνοπτικά στα κεφάλαια του βιβλίου για να δώσω τη δομή του έργου. Ο συγγραφέας εντάσσει το κείμενο αυτό, την προειδοποίηση, στο ιστορικό πλαίσιο της εποχής και αναφέρεται στις συνθήκες ανάρτησης και διάδοσης του κειμένου. Δεν εξαντλεί, και θα ήταν μια ξεχωριστή μελέτη αυτό, το ζήτημα του ποια ήταν η ιδεολογία τελικώς της Επαναστάσεως. Επισημαίνει όμως, αυτονοήτως, το ρόλο της φιλικής εταιρείας ως εκείνης της οργάνωσης που κατόρθωσε να συνενώσει τις ζωτικές δυνάμεις του ελληνισμού στην κατεύθυνση της εξέγερσης για τη δημιουργία του κράτους έθνους, χωρίς να έχουμε ανάγκη
και χωρίς να πρέπει να περιμένουμε τη Ρωσία. Όπως λέει χαρακτηριστικά, η φιλική εταιρεία έφερε την επανάσταση στην Καλαμάτα. Και αυτή τη δράση της φιλικής, μιας εταιρείας που όπως γνωρίζουμε αποτελούνταν κατά βάση από εμπόρους, είχαν ενταχθεί πρόκριτοι και κάποιοι κοτσαμπάσιδες, όχι ιδιαίτερα κληρικοί, και πάντως υπήρχε σχεδόν πλήρης απουσία του αγροτικού φτωχικού πληθυσμού της Πελοποννήσου. Αυτή λοιπόν τη δράση την αντιδιαστέλει με αντεπαναστατικές κινήσεις που είχαμε και στην περιοχή μας. Σε αυτές αναφέρθηκε ο Μινάς για το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης. Όπως γνωρίζουμε, ο Πατριάρχης της Κωνσταντινούπολης δεν ήταν μόνο επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δεν ήταν απλώς ο θρησκευτικός αρχηγός των Ορθοδόξων Χριστιανών, ήταν και πολιτικός ηγέτης, εκπρόσωπος του Σουλτάνου, ένα είδος βεζίρι, με μία διάρθρωση της αυτοκρατορίας στην βάση των Μιλέτ. Όπου εδώ, προκειμένου, είχαμε το Μιλέτ των Ρούμ. Αρχηγός λοιπόν σε αυτό, με προνόμια, ήταν ο Πατριάρχης. Και βεβαίως ο Πατριάρχης και οι Πατριάρχες δεν ήταν σύμφωνοι με μία εξέγερση τέτοιου τύπου, προκειμένου να δημιουργηθεί εθνικό κράτος κτλ. Είναι χαρακτηριστικές οι επιστολές που θα δείτε στο βιβλίο του Γρηγορίου του Πέμπτου προς τον παλαιόν πατρόν Γερμανό, που σώζονται στο αρχείο Παλαμίδη, και που θα δούμε τον τρόπο με τον οποίο αρκετά χρόνια πριν από την Επανάσταση το Πατριαρχείο αντιμετωπίζει το ενδεχόμενο, κάτι ξεμοραμένοι περίεργοι, δελειροί, να ξεσηκωθούν κατά του πολυχρονεμένου μας Σουλτάνου. Σε τοπικό επίπεδο θα δούμε πρόσωπα όπως παραδείγματος χάρη τον ηγούμενο της Μονής Βελανιδιάς, τον Παΐσιο Ματζαρόπουλο, που δολοφονήθηκε από τους επαναστάτες επειδή ήταν ύποπτος για τα επαναστατική δράση. Του Γεράσιμου Παπαδόπουλου, του ιδρυτή της Μονής των Καλογρεών, προνομιακού συνομιλητή του Πετρόπαιη Μαυρομιχάλη, ο οποίος ήταν κάθετα αντίθετος με την Επανάσταση και προσπαθούσε να πει στον Πετρόπαιη να μην συμμετάσχει. Το ενδιαφέρον μάλιστα είναι, και νομίζω ότι αυτό έχει δημοσιευτεί και σε βιβλίο των εκδόσεών σας, η Μαύρη Βίβλος του 1821, ότι ο Παπαδόπουλος εκδίδει το 1836, αφού έχουμε απελευθερωθεί, έχουμε φτιάξει κράτος κτλ., φυλάδιο, στο οποίο επιμένει για το λάθος της Επανάστασης και για τους φερόμενους Έλληνες, οι οποίοι θέλησαν να κάνουν αυτό το ρεμπελιό. Και εδώ να δείτε και τις αντιφάσεις. Ο άνθρωπος αυτός εκλέγεται αντιπρόσωπος της περιοχής μας στην Εθνοσυνέλευση του Άστρους το 1823 που φτιάχνει σύνταγμα και εκπροσωπεί τους εξεγερμένους. Θα δούμε. Μακρηγορώ, δεν θέλω να τα πω όλα, γιατί θα τα δείτε και στο βιβλίο. Η περίπτωση του Παπαφλέσσα, θα το προσθέσω λοιπόν. Την Επανάσταση στην Πελοπόννησο την έφερε η φιλική εταιρεία, που είχε σχέση βέβαια με τις ιδέες του ελληνικού καπιταλισμού, αλλά επειδή μετρούν και τα πρόσωπα, την έφερε και ο Τρελόπαπας, ο οποίος κατέβηκε στη Βοστίτσα, τους είπε διάφορα περί της αρχής τάχα που θα έρθει και θα γίνει της τρελής στις 25 Μαρτίου. Τους απείλησε ότι αν εσείς δεν ξεσηκωθείτε, εγώ θα αρχίσω να σκοτώνω Τούρκους και θα τα ρίξουν σε εσάς. Οπότε δεν έχετε πολλά περιθώρια και πάντως αυτό που είναι να γίνει, θα γίνει. Είναι όντως μια ιδιόμορφη περίπτωση. Βλέπετε ότι δεν θα τον έλεγα ο διανοούμενος ολόγιος του νεοελληνικού διαφωτισμού. Είναι επί του πεδίου, διότι είναι ο πλαρχηγός, είναι και κληρικός. Τώρα τι είδους κληρικός? Λοιπόν, ήταν απ' όλα. Και εδώ βλέπετε πώς έρχονται δίκτυα εξουσίας, ταυτότητες. Είμαι κληρικός, είμαι φιλικός, είμαι και ο πλαρχηγός, που ήταν αυτά των οπλαρχηγών, ήταν δικά τους καπετανάτα, άλλη ιστορία, και τα πληρώσαμε με φιλίους. Έτσι.
συγκρούσεις, κοτσαμπάσεις, τον κλπ. Που διαφορετικές ιδιότητες στο ίδιο πρόσωπο, που κατά τη γνώμη μου δεν έχουν και ραφιναριστεί ιδεολογικά. Για να επανέλθω στην προκήρυξη. Ο συγγραφέας δεν αναδεικνύει μόνο την προκήρυξη, αναδεικνύει και άλλα κείμενα, γράμματα, επιστολές, που σάρθηκαν την ίδια περίοδο από την Καλαμάτα, δεν ήταν διπλωματικά έγγραφα. Πρόκειται για μια επιστολή, ας πούμε, 23 Μαρτίου, που στείλανε οι Έλληνες προς την Αρκαδιάτη, την Παρισία τότε. Ένα γράμμα που εστάλει 31 Τρίτου του 21, θα τα διαβάσετε αυτά μέσα, είναι πλήρη τα κείμενα. Ζητούσαν βοήθεια από τους ομογενείς της Πίζας και του Λιβόρνου. Εκεί βλέπουμε έντονες χριστιανικές αναφορές. Όπως επίσης βέβαια βλέπουμε και στην προκήρυξη των πατρών, που γίνεται στις 26 Τρίτου του 1821 και που έχει και αυτή διπλωματικό χαρακτήρα, διότι απευθύνεται προς προξένους της Πάτρας και έχει γραφτεί από δύο Μητροπολίτες, τον παλαιόν πατρόν Γερμανό, έχει περίεργο ρόλο στην Επανάσταση, και τον Κερνίτσης Προκόπη. Φέρνει επίσης στο φως την προκήρυξη της Μεσσηνιακής Ιγκλήτου, που δεν σώζεται στα ελληνικά, αλλά στα ιταλικά και στα αγγλικά, στην οποία επίσης είναι σαφείς οι θρησκευτικές αναφορές, γίνεται αναφορά σε χριστιανικό γένος κτλ. Και αναφέρεται επίσης, είναι πλήρες το υλικό, είναι λοιπόν η προειδοποίηση, είναι η προειδοποίηση και το υλικό της, οι επιστολές της, τα έγγραφά της, άλλες προκηρύξεις και δύο σχέδια προκηρύξεων που φέρονταν, ότι γράφτηκαν στην Καλαμάτα. Η μία ήταν να πάει στη Ρωσία, η άλλη στην Αμερική. Αυτή στη Ρωσία δεν πήγε, ποτέ έμεινε σχέδιο. Η άλλη στην Αμερική δημοσιεύτηκε μεν, πήγε, και δημοσιεύτηκε σε αμερικανικές εφημερίδες, αλλά δεν γράφτηκε στην Καλαμάτα, ήταν έργο του Κοραή. Τη βγάζουμε τη μέση. Το σημαντικό εδώ, γιατί ακούμε προκηρύξεις, σχέδια επί σχεδίων. Η προειδοποίηση δεν βγήκε σε έντυπο. Το τυπώνω με κάποιο τρόπο στο τυπογραφείο, αυτό είναι, το στέλνω. Ήταν όλα αυτά χειρόγραφα. Τι σημαίνει αυτό? Τα χειρόγραφα σημαίνει ότι κάθε αντιγραφέας έβγαζε και έβαζε κάτι, το οποίο μπορεί να έχει ή μπορεί να μην έχει σημασία και μας μπερδεύει φυσικά και ως προς το συντάκτη. Πάνω σε αυτό το υλικό και θα έλεγα κατά προτεραιότητα σε αυτό το οποίο έβγαλε η Σάπιτς, έχουν δουλέψει πολύ. Εδώ είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που κάνει ο Δημήτρης, να παρουσιάζει με εντιμότητα, δεν το έχουμε αυτό πάντα στην επιστήμη, και με βάση την αρχή, όπως λέμε, της ερμηνευτικής χάριτος, δηλαδή παρουσιάζουμε τις θέσεις του άλλου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, και όχι σαν στιάχτρα, φτιάχνοντάς τα με τον τρόπο μας προκειμένου να τα προσβάλλουμε πιο εύκολα. Παρουσιάζει μελέτες που ξεκίνησαν από τον 19ο αιώνα, φτάνουμε στον 20ο. Από τις σελίδες του έχουμε τις σκέψεις του Πουγέα, του Σκοπετέα, του Παναγιωτόπουλου, του Δασκαλάκη, του Δεσποτόπουλου, του Μαδάκη, του Ζαχόπουλου, του Χατζόπουλου, του Γριτσόπουλου, του Γάλαρη. Τους παρουσιάζει αναλυτικά και επισημαίνει προβλήματα, ασάφειες, παρερμηνίες. Ξέρετε, η προκήρυξη, προειδοποίηση βγαίνει το 1821 και μετά σιωπή. Δεν ασχολείται κανείς μαζί της. Πού τη βλέπουμε? Τη βλέπουμε στην ιστορία του Σπηλιάδη το 1851. Πετσοκομμένη. Αναξιόπιστο κείμενο. Τη βλέπουμε στην ιστορία του Τρικούπη. Ιστορία της Ελληνικής Επαναστάσεως. Σε παραλλαγή. Τη βλέπουμε στην ιστορία του Φιλίμωνα. Άλλη παραλλαγή. Υπήρχε και η άποψη, μια και αναφερθήκατε στον Παπαφλέσσα, ότι μπορεί και αυτός να έγραψε την προκήρυξη, γιατί κάπου αναφέρεται ότι σκέψεις του Παπαφλέσσα μπήκαν στο κείμενο. Δεν μπορεί να το αποκλείσει κανείς. Ο Παπαφλέссας ήταν στην Καλαμάτα, πιθανολογείται, μπορεί να δώσει σκέψεις, ήταν και στην Μολδοβλαχία, άλλωστε από εκεί ήρθε,
και κουβάλισε και μπαρούτι και έγινε και μια μάχη στις Κηπιές, να μην πω σε λεπτομέρειες. Δεν σημαίνει όμως ότι επειδή μπορεί να έδωσε σκέψεις, ότι αναγκαστικός ήταν και ο συντάκτης. Άλλωστε ο Παπαφλέσσας, όπως μας λέει ο Δημήτρης, την επομένη έφυγε από την Καλαματάρα. Πώς? Στις 28 γράφουμε αυτό το κείμενο. Ο Δημήτρης πήγε στα Εθνικά Αρχεία της Αγγλίας και έκανε επιτόπια έρευνα και φωτογράφησε και παρουσιάζει στο βιβλίο, αυτό είναι πολύ σημαντικό τεχνικά, νομίζω οι ιστορικοί το γνωρίζουν καλύτερα, ότι παρατίθεται πληθώρα στοιχείων και λεπτομεριών που μπορεί να μας φαίνονται εμάς λίγο βαρετές, αυτούς που δεν έχουμε επαφή με την ιστορία, που όμως είναι πάρα πολύ σημαντικά προκειμένου να τεκμηριωθεί η ερευνητική εργασία. Φωτογράφηση έγινε και κατόπιν παραγγελίας Ακαδημίας Αθηνών το 1967. Εσφάλματα. Παρουσιάστηκε η μία από τις 4 σελίδες. Ακόμα και ο αριθμός του αρχείου σε μελέτες της εποχής είναι εσφαλμένος. Πέραν αυτού, στο βιβλίο παρουσιάζονται σε πίνακα και όλες οι αναφορές σε ευρωπαϊκές εφημερίδες εποχής, όπου στην πλειονότητα, όπως προανέφερα, η ημερομηνία εμφανίζεται 25 Τρίτου του 1821. Αυτά είναι τα πραγματολογικά στοιχεία που παρουσιάζονται πάρα πολύ αναλυτικά. Ο συγγραφέας τι κάνει όμως από εκεί και πέρα? Κάνει αυτό που έλεγαν ότι κάνουν κάποιοι στο παρελθόν, αλλά δεν το κάνουν σωστά. Πιάνει την προκήρυξη λέξη-λέξη. Ερμηνεύει τις λέξεις και τις συνδέει με την επαναστατική φιλολογία της εποχής. Και βλέπει ότι πολλές από αυτές τις αναφορές που τις βρίσκουμε στο Ρίγα Μπελεστριλή, στον Περεβό, στον Κοραή, πολύ λιγότερες λέξεις βρίσκουμε από αυτές στην εκκλησιαστική φιλολογία, δηλαδή που τις βρίσκουμε στην επαναστατική φιλολογία των διαφωτιστών του νοημικού διαφωτισμού. Ξέρετε τι κάνει βλέποντας αυτές τις λέξεις και βάζοντας ερωτήματα τα οποία δεν τα απαντάει πολλές φορές ευθέως, τα αφήνει να αιωρούνται. Κάνει αυτό που λέμε στα νομικά και στην εγκληματολογία profiling. Profiling. Δεν ξέρω αν παρακολουθείτε αυτές τις μέρες, αυτές τις εβδομάδες, το ντοκιμαντέρ του Παπακελά για την 17 Νοέμβρη. Είχαν πάρει τις προκηρύξεις στο τέλος οι Βρετανοί μετά την τελευταία δολοφονία του Σόντερς του Άγγλου και διαβάσανε 100 προκηρύξεις και μέσα από τις λέξεις προσπαθούσαν να κάνουν το προφίλ του συντάκτη. Είναι μια δύσκολη τεχνική δουλειά που προϋποθέτει γνώσεις φιλολογίας, ψυχολογίας, ιστορίας και δεν ξέρω και τι άλλο, πολιτικών κοινωνικών επιστημών. Και αυτοί που δουλεύουν σε αυτά τα εγκληματολογικά εργαστήρια είναι όντως τέτοιοι ειδικοί. Είχαν βρει το όνομα του αρχηγού 17 Νοέμβρη πριν γίνει το ατύχημα με το Σάβα Ξηρό. Για να γυρίσω πάλι στο θέμα μας και να κλείσω, αυτό κάνει ο Δημήτρης ο Πατσόπουλος, έχοντας πια όλο το υλικό και τις παραλλαγές του, κοιτώντας μία-μία τις λέξεις και βάζοντας τα κρίσιμα ερωτήματα, προκειμένου να μας πει ποιος είναι τελικά αυτός ο άγνωστος, ο μυστηριώδης συντάκτης της προειδοποίησης. Και δεν είναι ο γραμματικός του Μαυρομιχάλη, ο λογοθέτης. Ενδεχομένως αυτός ήταν ένας από τους αντιγραφείς που πήρε το σχέδιο και το έφτιαξε για να το υπογράψει ο Μαυρομιχάλης. Ποιος είναι ο συντάκτης δεν θα το πω. Θα αφήσω να το πει και ο Δημήτρης, έχω πει ήδη πολλά από το βιβλίο. Κλείνω με το τελευταίο θέμα, το οποίο είναι τεράστιο και στο οποίο έκανα εκτενή αναφορά. Αυτή η έλλειψη αναφορά στο χριστιανικό γένος. Συνιστά αυτή η έλλειψη μια αλλαγή πλεύσης, όπως λέει ο Δημήτρης, το αφήνει ανοιχτό, της ελληνικής διπλωματίας. Υπάρχει όντως ένα δίπολο που το βλέπουμε εδώ στον προκλητικό τίτλο του βιβλίου μεταξύ Ελλήνων και Χριστιανών. Εγώ έχω πολλές επιφυλάξεις γι' αυτό.
ενδεχομένως να θέσουμε αυτό το δίπολο σήμερα έχοντας στο μυαλό μας ψηφίδες ή ένα μέρος της εικόνας που ακόμα το ψάχνουμε. Την εποχή εκείνη οι ταυτότητες ήταν εξαιρετικά θολές. Τι σήμαινε Έλληνας? Έχουμε ακούσει ενδεχομένως τον γεμιστό πλήθωνα με την πτώση του Βυζαντίου, είμαστε Έλληνες. Μετά σταματάει αυτό στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δεν υπήρχαν εθνικές ταυτότητες όπως τις αντιλαμβανόμαστε σήμερα. Διοικητικά, αυτό το οποίο εφαρμοζόταν και στην πράξη, και δεν υπάρχει λόγος να αμφισβητήσουμε, ήταν ο διαχωρισμός με βάση το θρήσκευμα. Και έτσι διαχωρίζονταν και οι υπήκοοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Δεν διαχωρίζονταν με βάση την καταγωγή, τις κοινές παραδόσεις, την κοινή γλώσσα, που έτσι κι αλλιώς δεν υπήρχε. Τα κοινά ήθη και έθιμα. Πιο εύκολα αναγνώριζες τον οικείο σου, τον δικό σου άνθρωπο, στο χωριό σου, παρά σε ένα νησί, έλεγε ο Κολοκοτρώνης, η Ζάκυνθος λέει. Η Ζάκυνθος ήταν, όπως λέμε σήμερα, η Αμερική. Τόσο μακριά, στην πραγματικότητα τόσο κοντά. Άρα το ζήτημα του ελληνισμού είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία, που βέβαια εθνοτικά στοιχεία έχουμε, δεν κινούμαστε εν κενό, ούτε δημιουργήσαμε κάτι μετά τη δημιουργία, μετά τη συγκρότηση του ελληνικού κράτους, την εθνική μας ταυτότητα. Υπήρχαν εθνοτικά στοιχεία. Και μάλιστα η ελληνική γλώσσα είχε επικρατήσει ως κύρια γλώσσα του εμπορίου. Τελευταία ένας καθηγητής ανέφερε, Έλληνες ήταν αυτοί οι οποίοι ασκούσαν εμπόριο και χρησιμοποιούσαν την ελληνική γλώσσα ως γλώσσα επαγγελματική. Στο σπίτι τους μπορούσαν να μιλούν βουλγάρικα, σέρβικα κτλ. Και άλλα πολλά. Άρα, το ποιοι ήταν Έλληνες ήταν ένα ζήτημα. Έρχεται όμως ο διαφωτισμός ξεκινώντας από τη Γαλλική Επανάσταση. Τι μας λέει? Ο άνθρωπος δεν ορίζεται από το Θεό. Ο άνθρωπος ορίζεται από τον εαυτό του. Έχει φυσικά δικαιώματα έμφυτα και οι άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν, έχουν καταγωγή παρόμοια και επιδιώκουν την ελευθερία, πρέπει να θεωρείται ότι ανήκουν στο ίδιο έθνος το οποίο έχει δικαίωμα να φτιάξει κράτος. Να επαναστατήσουν, να φύγουν από την ευρύτερη αυτοκρατορία στην οποία έχουν ενταχθεί ως σκλάβοι, δούλοι, υπήκοοι κτλ. Να φτιάξουν το δικό τους κράτος και να είναι νομοθέτες του εαυτού τους. Και αυτές οι ιδέες που χονδροειδώς σας αναφέρω περνάνε στον νεοελληνικό διαφωτισμό και σε λογίους και σε εμπόρους και αρχίζει να καλλιεργείται πράγματι αυτή η ιδέα του έθνους, του Έλληνα, όχι του τρισχιλιαετούς έθνους που έχει αναγωγή αναγκαστικά στους αρχαίους. Γίνεται και αυτό, το βλέπουμε στον Κοραή. Πόσο περνάει στην πράξη, πόσο περνάει στους επαναστατημένους Έλληνες, είναι ένα ερώτημα. Άρα το ένα κομμάτι του διπόλου είναι σχετικό. Όπως σχετικό είναι και το δεύτερο κομμάτι του διπόλου. Το προφανές είναι ότι η θρησκεία έπαιζε το ρόλο της και προεπαναστατικά και κατά την Επανάσταση και επαναστατικά και μεταεπαναστατικά. Τι μας λένε τα πρώτα συντάγματα? Έλληνες είναι πολίτες, οι αυτόχθονες οι οποίοι πιστεύουν στον Χριστό, οι χριστιανοί. Τι μας λένε τα συντάγματα τα πρώτα και τα μεταγενέστερα μέχρι και σήμερα? Η επικρατούσα θρησκεία. Υπάρχει όμως μια διαφορά. Όταν τα λέμε όλα αυτά, δεν εννοούμε ότι αυτό τελικά που επικράτησε ή αυτό το οποίο επεδίωκαν ήταν να δημιουργηθεί, να φτιαχτεί μια καινούργια αυτοκρατορία, συνέχεια της Βυζαντινής, όπως η θέση του Σουλτάνου θα είναι η Εκκλησία, θα είναι ο Πατριάρχης.
Δηλαδή φαίνεται, και το πέτυχαν σε έναν βαθμό, να δημιουργήσουν ένα κράτος στο οποίο η πολιτική εξουσία θα ήταν κοσμικευμένη, θα ήταν διακριτή εν μέρη, τουλάχιστον από την θρησκεία και από τα εκκλησιαστικά μορφώματα. Ποιος επικράτησε? Οι διαφωτιστές, οι εξυγχρονιστές, οι κληρικοί, οι οπλαρχηγοί, οι πρόκριτοι. Αυτό που μάλλον πρέπει να κρατήσουμε ότι η Επανάσταση πετυχαίνει το σκοπό της, απελευθερωνόμαστε από τον Οθωμανικό ζυγό. Δεν είμαι βέβαιος ότι πετυχαίνουν πλήρως οι σκοποί των οπαδών του νέου ελληνικού διαφωτισμού. Δημιουργείται πράγματι ένα κοσμικό κράτος, όπου θρησκεία και πολιτική δεν είναι απολύτως ανεξάρτητες, και το βλέπουμε και στην πράξη μετά. Οι δε παλαιές ελίτ, οι οποίες ήταν πολεμένες στο καθεστώς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και είχαν προνόμια, στη νέα κατάσταση προσχωρούν στον αγώνα, σε πολύ μεγάλο βαθμό, αποδέχονται την εξουσία στο τέλος του συγκεντρωτικού κράτους που δημιουργήθηκε το 1830, πλην όμως διατηρούν άλλου είδους προνόμια τα οποία και διαπραγματεύονται. Και βέβαια το μέγα ερώτημα που αφορά την πλειοψηφία, την πλειονότητα αν θέλετε, είναι αν τελικώς με την Επανάσταση βελτιώνεται η κατάσταση του ελληνικού πληθυσμού που μετέχει. Οι φτωχοί αγρότες που δεν έχουν ιδέα από διαφωτισμό ενδεχομένως, που ακούνε έθνος, σύνταγμα, κράτος και δεν ξέρουν την ώρα που πολεμούν τι είναι αυτό. Εδώ είναι ένα ζήτημα αν πέρα από το σπάσιμο των αλυσίδων και τον γλυκό αέρα της ελευθερίας που γλαφυρά λέει η προειδοποίηση, θέλουμε να αναπνεύσουμε το γλαφυρό αέρα της ελευθερίας. Αν όλο αυτό τελικά οδήγησε και σε μια επιτυχία της Επανάστασης ως κοινωνικής επανάστασης και υπήρχε και αυτή η διάσταση. Και εδώ μπορεί κανείς να έχει πολλές επιφυλάξεις. Δεν περιμένουμε βέβαια όλα αυτά να μας τα πει το βιβλίο. Ίσως είναι αντικείμενα, έχουν ασχοληθεί ιστορικοί, κοινωνικοί επιστήμονες κλπ. Με αυτά. Εγώ θα προκαλούσα τον Δημήτρη σε μια επόμενη μελέτη, πάλι επί του πεδίου και πάλι με κείμενα, να καταθέσει πληρέστερα και πιο ολοκληρωμένα τη θέση του για αυτή τη διαμάχη. Δίνω το λόγο στον αγαπητό Πέτρο. Πολύ ειδικότερο και ασχολούμαι για μακρόν με τα θέματα αυτά. Λοιπόν, ο Δημητρόπουλος, εγώ βεβαίως ζούσα με τη δαμόκλειο σπάθη του αριστερού του χεριού όλη αυτή την ώρα, που επειδή ευτυχώς το δεξί το είχε απασχολημένο με το μικρόφωνο, αλλά το αριστερό ήταν ελεύθερο και έλεγα από στιγμή σε στιγμή θα με χτυπήσει, δεν υπήρχε περίπτωση. Τέλος πάντων, πρόλαβε και δεν με χτύπησε. Χαίρομαι που βρίσκομαι στην Καλαμάτα για πολλοστή φορά. Πάντοτε κάποια λογοτεχνική πρόσκληση είναι ο λόγος. Από πολύ παλιά, θυμάμαι την Κλεοπάτρα Δίγκα που μας είχε καλέσει με διάφορους συγγραφείς του Κέντρου που τώρα πια οι περισσότεροι δεν είναι στη ζωή. Αλλά και από διάφορες άλλες προσκλήσεις κατά καιρούς που βρέθηκα για δικά μου βιβλία. Τώρα, για το βιβλίο του Πατσόπουλου. Πώς όταν μιλάς τρίτος, τι περισσεύει να πεις εσύ. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να μην πω τα ίδια. Πράγμα που θα είναι δύσκολο ευθύς εξ αρχής. Ξέρετε, η ιστορία, σε αντίθεση με άλλους τομείς της επιστήμης, ειδικά σε αντίθεση με τις θετικές επιστήμες, που νομίζω κανένας από εμάς δεν έχει το θράσος να το παίξει καρδιοχειρούργος, να δώσει συμβουλές καρδιοχειρουργικής, κανένας χημίας, φυσικής. Έχουμε ένα γνώθις αυτόν,
όλοι μας, δεν ξέρω κανέναν αυτή τη στιγμή, έχουμε αναγνώριση σε αυτόν να ξέρουμε τι δεν ξέρουμε. Σε αντίθεση με αυτό, και δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα, συμβαίνει σε όλο τον κόσμο, η ιστορία θεωρεί ο καθένας ότι είναι γνώστης της ιστορίας, ανεξαρτήτως του επίπεδου των γνώσεων ή της άγνοιας που έχει. Δηλαδή εκείνος ο οποίος πήρε κάποια βασικά μαθήματα στο δημοτικό, θεωρεί ότι μπορεί να κάνει έναν επί ίσης όρης διάλογο με έναν ιστορικό του πανεπιστημίου. Θεωρεί ότι έχει τις δικές του απόψεις. Και έτσι γίνεται αυτό που ένα υβρίδιο, παράξενο υβρίδιο, που εγώ με άλλη ευκαιρία το είχα ονομάσει θρήσκο ιστορία, δηλαδή να ανταλαμβάνεσαι την ιστορία με όρους θρησκευτικών, ως μια σειρά δογμάτων, τα οποία τα μαθαίνεις στην τρίτη, τετάρτη δημοτικού, από τον νηπιαγωγείο πιθανόν ακόμα στην Ελλάδα, και με αυτά πορεύεσαι σε όλη σου τη ζωή. Και όποιος σου τα αμφισβητήσει αυτά, τον τρώει το μαύρο σκοτάδι. Λοιπόν, ο Πατσόπουλος, γελάω πάρα πολύ με το επώνυμο σου, πρέπει να σου πω συγγνώμη σε σχέση με το δικό μου, επειδή πάρα πολλές φορές με έχουν αποκαλέσει με το δικό σου επώνυμο. Λοιπόν, ο Δημήτρης Πατσόπουλος ακολουθεί τον δύσκολο δρόμο. Δεν αντιμετωπίζει τους πολίτες αυτής της χώρας και πιθανούς αναγνώστες του βιβλίου του ως αποφύτους του δημοτικού ή ως ενηλίκους νηπιακής νοημοσύνης που θα πρέπει να πορευθούν με 2-3 δόγματα που μάθανε στο δημοτικό, τα κουτσομάθανε και με αυτά πορεύονται. Όχι. Τους αντιμετωπίζει ως ενηλίκους. Ως ενηλίκους που έχουν απορίες, ως ενηλίκους που θα πρέπει να βρουν πιστικές απαντήσεις και όχι μασημένες, δηλαδή θα καταπιούν αμάσιτο οτιδήποτε τους προσφερθεί ως απάντηση. Λοιπόν, ευθύς εξ αρχής, όταν έπεσε αυτό το βιβλίο στα χέρια μου, είδα ότι συντέριαζε με μία αντίληψη γενικότερη, που όχι μόνο εγώ, πολλοί έχουμε, ότι η ιστορία δεν μοιάζει τόσο πολύ, η δρόσα ιστορία, η ιστορία στο πεδίο, η ιστορία αυτών που φτιάχνουν την ιστορία, όχι των ιστορικών. Δεν μοιάζει τόσο πολύ με δοκίμιο, αυτή είναι η ιστορία των ιστορικών, αλλά μοιάζει περισσότερο με ρεπορτάζ. Περιέχει όλα τα λάθη που μπορεί να περιέχει ένα καθημερινό ρεπορτάζ, όλα τα fake news που μπορεί να περιέχει ένα καθημερινό ρεπορτάζ, συνειδητά ή ασυνείδητα, και όλη τη ρευστή, τη λέξη που είπε πρώτος ο Μινάς απόψε, όλη τη ρευστή κατάσταση που έχει η ιστορία εν προόδο, η ιστορία εν τη γενέση της, η ιστορία που φτιάχνεται και ιδίως από τους πρωταγωνιστές της, από τα δρόντα πρόσωπα. Την πολυπλοκότητα εκείνης της εποχής προσπαθεί να αποδώσει ο Πατσόπουλος στο βιβλίο του. Είναι μια εποχή όπου είναι πολύ λίγο να λέγαμε ότι η Επανάσταση ξέσπασε μέσα σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Δεν ξέσπασε μόνο σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Ξέσπασε και με καλούς ιονούς. Δεν είναι τυχαίο ότι ξέσπασε στην Πελοπόννησο, για παράδειγμα, τη στιγμή που η πλειοψηφία των τουρκικών στρατευμάτων ήταν απασχολημένοι με τον Αλή Πασά στην Ήπειρο. Είχαν ένα παράθυρο ευκαιρίας εκείνη την άνοιξη, οι Ρωμιοί του Μοριά. Δεν είχαν τα στρατεύματα που είχαν στην μεγαλύτερη περίοδο. Διαβάζοντας πρώτα απ' όλα το βιβλίο του Δημήτρη, επικεντρώθηκα σε 2 σημεία, τα οποία ομολογώ, παρόλη μου την ενασχόληση στο παρελθόν με το θέμα, τα είχα προσπεράσει. Πρώτα απ' όλα, δεν ξέρω πόσοι, όχι μονάχα Ελλαδίτες, αλλά και πόσοι Πελοποννήσιοι έχουν συνείδηση ότι όταν μιλάμε για Οθωμανική περίοδο, μιλάμε για τη δεύτερη τουρκοκρατία. Δηλαδή δεν μιλάμε για 4 αιώνες, αλλά μιλάμε για έναν αιώνα και κάτι. Και πριν από αυτήν υπάρχουν 30 χρόνια, πολύ μεγάλη περίοδο σε σχέση με τον αιώνα, τον τρίτον ένας αιώνα, ενετοκρατίας.
που στις αρχές του 19ου, το 1810-1820, υπάρχουν ακόμα αναμνήσεις στους γεροντότερους από εκείνη την περίοδο. Και ποιες σκοπιμότητες θα πρέπει να επιβληθούν. Από το να απευθυνθούν στους ενετούς μεταξύ όλων των άλλων, στις αυλές, χωρίς να τους θίξουν ταυτόχρονα και χωρίς να τους θυμίσουν ότι κάποτε ήσασταν κι εσείς κατακτητές αυτών των χωμάτων, στα οποία εμείς τώρα σήμερα επαναστατούμε εναντίον. Το άλλο είναι, το δεύτερο, πολύ σημαντικό, είναι ότι αυτό που έχουμε μέσα στο μυαλό μας γενικώς ως ιερή συμμαχία, the bad guys, ο Metternich, ο Ισνογκούντ ήταν ο Metternich, όλοι θέλαν το κακό μας, κανείς δεν ήθελε την Επανάσταση. Στην πραγματικότητα, ασχολούμενος τον τελευταίο καιρό, ειδικά με τον Καποδίστρια, για μια σειρά από εκπομπές που έκανα στο ραδιόφωνο, είδα ότι η Ιερά Συμμαχία δεν ήταν τόσο συμπαγής όσο είναι στο μυαλό μας. Και αυτό έχει να κάνει με το πόσο θα θέλαμε σε αυτή την Ιερά Συμμαχία, σε ποιες χώρες της Ιεράς Συμμαχίας θα θέλαμε να προβάλλουμε τη χριστιανική μας ταυτότητα και σε ποιες θα θέλαμε να την κάνουμε γαργάρα. Για παράδειγμα, ο Καποδίστριας, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι εκείνη την εποχή είναι υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας. Ο ένας από τους δύο που είχε ο Αλέξανδρος ο πρώτος, ο Τσάρος. Ο Αλέξανδρος ο πρώτος, ο Τσάρος, ξεκίνησε ως πεφωτισμένος απόλυτος μονάρχης βεβαίως, αλλά είχε μια έφεση προς τον φιλελευθερισμό. Άκουγε τις φιλελεύθερες ιδέες. Του άρεσε να φανεί ότι μεταλαμπαδεύει τις ιδέες του διαφωτισμού στη Ρωσία και σε όσες χώρες ήταν υπό επιρροή. Αλλά σιγά σιγά και κάτω από το άστρο της Ιεράς Συμμαχίας, στην οποία ήταν ο κύριος, αν θέλετε, μέτοχος, άρχισε να απομακρύνεται από το φιλελευθερισμό. Και η ιδέα ότι αυτός θα είναι ο προστάτης ηγεμόνας όλων των χριστιανικών λαών άρχισε να βρίσκεται σε δεύτερη μοίρα απέναντι στο ότι αυτοί οι χριστιανικοί λαοί αναπόφευκτα για να βρουν την ελευθερία τους θα έπρεπε να κάνουν επαναστάσεις, να προσφύγουν στη βία. Άρα θα έπρεπε να τους προστατεύσει. Ο Πατσόπουλος μας θυμίζει κάτι που δεν νομίζω μας θυμίζει. Μας το λέει ίσως για πρώτη φορά. Η Ρωσία είχε κάνει τον τελευταίο της πόλεμο εναντίον της Τουρκίας από το 1806 ως το 1812. 9 χρόνια πριν από την Ελληνική Επανάσταση. Είχε πολεμήσει επί 6 χρόνια. Λοιπόν, εκείνο που δεν ξέρανε οι περισσότεροι πατριώτες εδώ πέρα, είναι ότι αυτή η δύναμη δεν ήθελε να εμπλακεί ξανά σε έναν πόλεμο με την Οθωμανική Αυτοκρατορία για χάρη των Ελλήνων ή για χάρη των Σέρβων που είχαν επαναστατήσει λίγα χρόνια πριν από εμάς. Δεν ήθελε να το ξαναρισκάρει αυτό το πράγμα. Σε αυτούς όμως, στη Ρωσία, στον Τζάρο, μπορούσες να απευθυνθείς με τη χριστιανική σου ταυτότητα και να τους πεις έλα, πάρε υπό την προστασία όλους τους χριστιανικούς πληθυσμούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Στη Δύση όμως, εκεί όπου απευθύνεται η προειδοποίηση, το να θυμίζεις τη χριστιανική σου ταυτότητα δεν ήταν και το πιο έξυπνο πράγμα που μπορείς να κάνεις εκείνο τον καιρό. Ξέρετε, πολύ συχνά μιλάμε για τους ανθενωτικούς και για το πόσο μοιραίο ρόλο παίξανε οι ανθενωτικοί στην κατοχή της Ελλάδας, τη διάλυση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και την κατοχή της Ελλάδας από τους Τούρκους. Παίξανε τεράστιο. Το δόγμα δηλαδή ότι καλύτερο το σαρίκι του Σουλτάνου παρά η τιάρα του Πάπα, αυτό το δόγμα, που είχε περάσει σε ένα μεγάλο μέρος του λαού, στην πλειοψηφία του λαού, έπαιξε ένα μεγάλο ρόλο και για το ότι τελικά καταληφθήκαμε από τους Τούρκους, τους Οθωμανούς. Και δεν πήγαμε όπως είχε ήδη τα τελευταία χρόνια πριν από την άλωση της Κωνσταντινούπολης, είχαμε ήδη υπογράψει την ένωση με τον Πάπα. Και δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Στη Φλωρεντία. Δεν εφαρμόστηκε ποτέ.
Αυτό όμως το ανθενωτικό στοιχείο που δημιουργούσε ακόμα και το 1821 έντονα αντικρουόμενα αισθήματα των Ελλήνων απέναντι στους Δυτικούς, δηλαδή θέλανε τη βοήθεια και θέλαμε και τα χρήματα, θέλαμε και τα δάνεια, θέλαμε όλα, αλλά δεν τους γουστάραμε κιόλας ως ανθενωτικοί που ήμασταν. Ούτε αυτοί μας γούσταραν. Γι' αυτό το λόγο. Άρα το να θυμίζεις στους Δυτικούς εκείνον τον καιρό ότι είσαι χριστιανός, δηλαδή ότι είσαι ορθόδοξος, δεν είναι και το καλύτερο, είναι σαν να πηγαίνεις ως αιρετικός για αυτούς, τους καθολικούς, τους προτεστάντες, και να τους θυμίζεις πόσο τους μισούσες στο παρελθόν. Και πώς την ίδια ώρα το Οικουμενικό Πατριαρχείο συνεχίζει σε όλες τις εγκυκλίους του που απευθύνονται στους Ρωμιούς να τους θυμίζει το ότι οι Τούρκοι τους έσωσαν από τη Δύση, από τους Φράγκους. Το βιβλίο λοιπόν αυτό έχει το προνόμιο, για να μην σας κουράσω έτσι με πάρα πολλές λεπτομέρειες ιστορικές, απλώς ήθελα να τονίσω λίγο τον περίεργο ρόλο που έπρεπε την περίεργη ισορροπία στην οποία έπρεπε να επικρατήσει ο Καποδίστριας. Ο Μέττερνιχ πάντοτε πίστευε ότι ο Καποδίστριας είναι ένας συνωμότης Έλληνας. Δεν πίστευε ποτέ ότι εκφράζει τη ρωσική πολιτική. Ο Καποδίστριας όμως, για να αποδείξει στον Τζάρο ότι δεν είναι αυτό το πράγμα, ότι εκφράζει απολύτως τη ρωσική πολιτική, έπρεπε να κρατάει μια πάρα πολύ επιφυλακτική στάση απέναντι στη φιλική εταιρεία. Υπάρχουν και δραματικές ιστορίες που η τελευταία τους πράξη παίχτηκε εδώ στην Πελοπόννησο, όπως του Γαλάτη. Ο Γαλάτης, ένας φιλικός, ο οποίος είχε την αφροσύνη να πάει στον Καποδίστρια και να του μιλάει έξω καρδιά για τα επαναστατικά σχέδια, και όχι μόνο στον Καποδίστρια, παντού τα έλεγε αυτά, ώστε που καταλήξαν οι ίδιοι οι φιλικοί για αυτοπροστασία να τον δολοφονήσουν τελικά, εδώ στην Πελοπόννησο. Μεταξύ των ανθρώπων που έκανε λάθος ήταν ένας φίλος Ολυμπικής που λεγόταν Παναγιώτης Δημητρόπουλος. Αυτό το έχουμε καταλάβει πάντως. Το αίμα μιλάει, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Λοιπόν, και από την άλλη μεριά, σε αυτή τη ρευστή εποχή, για να κλείσω με το κλίμα της προκήρυξης, πώς γράφεται αυτή η προειδοποίηση μας. Μιλάμε για την πρώτη ελεύθερη πόλη της Ελλάδας, μετά από αιώνες, την Καλαμάτα. Μιλάμε για τις πρώτες 3 μέρες μετά την απελευθέρωση. Είναι επαναστάτες. Επαναστάτες με βαρύ τίμημα. Ο Πετρόπεης, αν θυμάμαι, είχε το γιο του Όμηρο στην Τρίπολη. Τους 2 γιους του. Όλοι οι πρόκριτοι λίγο πολύ είχαν το λεπίδι στο λαιμό. Παρ' όλα αυτά έχουν κερδίσει. Έχουν κερδίσει. Από τις 23 Μαρτίου έχουν κερδίσει το πρώτο ελεύθερο έδαφος. Μιλάνε λοιπόν ως ελεύθεροι Έλληνες. Και το πρώτο πράγμα που λένε εν είδη προφητείας, εμένα το πιο διορατικό σημείο σε αυτό το κείμενο, ξέρετε ποιο είναι? Μία πρόταση μόνο, θα σας τη διαβάσω. Πάσα προς αλλήλους μας φατρία και διχονία ως καρπή της τυραννίας, απερίφθησαν εις των βυθών της λύθης και άπαντες πνέομεν πνοήν ελευθερίας. Σαν να σου λέει τι θα συμβεί αμέσως μετά. Πώς αυτή η εξέγερση, η επανάσταση των ελεύθερων αυτών ανθρώπων θα καταλήξει όπως όλες οι επαναστάσεις των Ελλήνων. Όλοι οι πόλεμοι των Ελλήνων από τον καιρό των Περσικών πολέμων δηλαδή. Οι Περσικοί κατέληξαν στον Πελοποννησιακό. Η επανάσταση εναντίον των Οθωμανών κατέληξε σε 2 εμφυλίους. Η κατοχή κατέληξε σε καινούριο εμφύλιο. Λες και είμαστε προγραμματισμένοι, δεν ξέρω. Γενετικά προγραμματισμένοι κάθε πόλεμο εναντίον εξωτερικού εχθρού να τον μετατρέπουμε σε εμφύλιο. Και εδώ πέρα προορά, δηλαδή προβλέπει ότι σου λέει αυτή τη διχόνοια, την κατάρα που έχουμε από γενιά σε γενιά,
θα τη βάλουμε στην πάντα, θα τη βάλουμε στο βυθό της λύθης. Γιατί αλλιώς δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Σαν να ξέρει τι θα συμβεί. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος, δεν ξέρω, εμένα τώρα θα σου φανεί περίεργο, υπήρχαν σελίδες που μου θύμιζες Conan Doyle, Sherlock Holmes. Αυτό που είπε, το προφίλ. Προσπαθεί να φτιάξει το προφίλ του συντάκτη της προκήρυξης, της προειδοποίησης, με τον ίδιο τρόπο, με την ίδια μεθοδολογία που φτιάχνουν τα προφίλ των δολοφόνων, των serial killer, των οποιονδήποτε στις εγκληματολογικές υπηρεσίες. Και γι' αυτά συνδυάζει. Θηριώδη έρευνα, δηλαδή μόνο η βιβλιογραφία του είναι 6 σελίδες. Θηριώδη έρευνα στα αρχεία και στην Ελλάδα και στην Αγγλία. Γνώσεις. Δεν ξέρω πού τις βρήκε αυτός ο μαθηματικός. Δηλαδή, τι έκανες, δεν ασχολιώσουν με το φροντιστήριό σου. Ναι, γι' αυτό. Έτσι εξηγούνται όλα τώρα. Γνώσεις γλωσσολογίας, γνώσεις παλαιογραφίας, γνώσεις, πώς το λέμε, γραφολογίας. Όπως είπε ο Δημητρόπουλος, λέξη προς λέξη, για να βρει ποιος ήταν ο δολοφόνος, δηλαδή ποιος ήταν ο συντάκτης. Αυτό δηλαδή μπορείτε να το διαβάσετε και ως who done it. Το είδος του αστυνομικού μυθιστορήματος που είναι ποιος το έκανε. Τώρα επειδή είναι άφρονος συγγραφέας και δεν σκέφτεται, είναι και δεν έχει και την εμπειρία, ναι. Δεν σκέφτεται τα αντίτυπα που θα πουλήσει, είναι έτοιμος να σας πει ποιος το έκανε. Τώρα. Δεν μπορούμε να το. Εντάξει. Και επειδή είμαστε στην Καλαμάτα, αλλά δεν υπάρχουν κάμερες, δεν θα βγει αυτή η συζήτηση, δεν θα βγει πέρα αυτή την Καλαμάτα. Λοιπόν, ένα βιβλίο πραγματικά ζωής, δηλαδή κάθισε ο άνθρωπος πάρα πολλά χρόνια και ασχολήθηκε με το θέμα, με όλη τη γενεοφροσύνη που, όπως είπε και ο Δημητρόπουλος, απέδωσε ακόμα και σε αυτούς που διαφωνούσε μαζί. Δεν εφάρμοσε αυτό που στην ψυχολογία λέμε η προκατάληψη της επιβεβαίωσης, που λίγο πολύ όλοι την κάνουμε. Δηλαδή να επικεντρωνόμαστε στα στοιχεία που απριόρι εκ των προτέρων επιβεβαιώνουν τη δικιά μας άποψη και να αφήνουμε στην πάντα τα άλλα. Όχι. Ασχολείται και με τα ενοχλητικά στοιχεία. Γι' αυτό και στο ερώτημα του βιβλίου «Επανάσταση των Ελλήνων ή των Χριστιανών», εγώ θα έλεγα «Επανάσταση των Ελλήνων και των Χριστιανών». Θα έβαζα συμπλεκτικό σύνδεσμο αντί για διαζευτικό σύνδεσμο. Γιατί υπήρχαν μόλις, και αυτό κλείνω, δεν είμαι στο Δημητρόπουλο που λέει κλείνω και δεν κλείνει, θα κλείσω τώρα. Λοιπόν, γι' αυτό και ανάλογα με το κοινό στο οποίο απευθύνονταν εκείνη την εποχή, προτάσαν το αν είναι χριστιανοί ή όχι. Σήμερα που σήμερα είχε ένα αφιέρωμα για το Μεσολόγγι, η Καθημερινή, ποια το είχε. Είχε ένα βιβλίο που είχε βγει το 1828, 2 χρόνια μετά την έξοδο του Μεσολογγίου στην Αγγλία, με τίτλο «Τουρκική βαρβαρότητα, τη μαρτυρία μιας γυναίκας Ελληνίδας από τις πολιορκημένες που επέζησε, αλλά που μπροστά στα μάτια της και στα μάτια των παιδιών της σκοτώσανε τον άντρα της, οι Τούρκοι». Και έγραφε στο εξώφυλλο του βιβλίου, που τότε γράφανε και περίληψη, έτσι είναι λίγο σαν τα βιβλία του Αεράιτ, γράφουν μια περίληψη του βιβλίου στο εξώφυλλο. Έγραφε ότι αυτή η γυναίκα που είδε να σκοτώνουν τον άντρα της μπροστά στα μάτια της και στα μάτια των παιδιών της, λέει ότι όλα αυτά που έπαθα, τα έπαθα για την πίστη του Χριστού, αλλά δεν με πειράζει γιατί ο Κύριος, ο Χριστός δηλαδή, έπαθε περισσότερα στη γη όταν ήρθε από μένα. Λοιπόν, εκείνη προβάλλει τη χριστιανική ταυτότητα. Ο συντάκτης εδώ πέρα, απευθυνόμενος σε αυλές, δηλαδή σε υψηλά αξιώματα, δεν προβάλλει τη χριστιανική ταυτότητα. Ο Παπαφλέσσας, που είναι ο πιο γνήσιος και ο πιο ειλικρινής επαναστάτης, είναι και υπαριθμόν ένα εχθρός της Εκκλησίας, της επίσημης ανώτερης Εκκλησίας εκείνο τον καιρό.
παλαιόπατρο Γερμανός εξολέστατος. Τον ανεβάζει, εξολέστατο τον κατεβάζει. Και ο ίδιος ο Παπαφλέσας δίνει και το στίγμα, τα λέει ο Σταματόπουλος, πάλι ένας Πελοποννήσιος ιστορικός που έχει ασχοληθεί με τον παλαιόπατρο Γερμανό, δίνει και το στίγμα του πώς ο κλήρος σε ανώτερο επίπεδο ακολούθησε την Επανάσταση. Είναι τα λόγια του Παπαφλέσα στη Βοστίτσα. Του λέει, άκου παπά, παπάς και ο Παπαφλέσας, αλλά απευθύνεται στον παλαιόπατρο Γερμανό. Άκου παπά, εμείς θα ξεκινήσουμε την Επανάσταση, είτε θέλετε είτε δεν θέλετε. Και όταν οι Τούρκοι θα έρθουν να σας αντιμετωπίσουν, δεν θα κάνουν διάκριση ποιος πήρε τα όπλα και ποιος δεν τα πήρε, θα σας σκοτώσουν όλους. Έτσι πήγε ο παλαιόπατρον με το μέρος της Επανάστασης. Λοιπόν, ευχαριστώ. Να σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Πριν προχωρήσω να δείξω τις διαφάνειες, να πω βέβαια, το ξέρουν οι συνάδελφοι, ότι το ότι πήγα στο Λονδίνο δεν πήγα γιατί βρήκα εγώ τα έξοδα να πάω, έτσι. Ούτε βρέθηκε κάποιο ίδρυμα, κάποια αρχή δημοτική που, ή περιφερειακή κτλ. Ή οποιοδήποτε γενικός Καλαματιανός δεν ενδιαφέρθηκε για την έρευνα αυτή. Ενδιαφέρθηκε το πρώτο ΕΠΑΛ Καλαμάτας, ας πούμε, που με ένα πρόγραμμα Εράσμους, εκεί ο κύριος Κονταξής και ο κύριος Παπαδημητρίου, ας πούμε, με τεράστια οργανωτική ικανότητα που διαθέτει το σχολείο. Κάθε χρόνο κάνει πολλά προγράμματα Εράσμους. Πήγα λοιπόν εγώ το Ιούλιο του 2022. Κατά σύμπτωση δεν το ήξερα τότε. Στις 28 Ιουλίου και την επόμενη μέρα είδα το πρωτότυπο, θα σας πω τώρα ποιο, φυλάσσεται στα κρατικά αρχεία του Λονδίνου. Επίσης, να πω ότι και ο ίδιος έχω έτσι κάποιο μικρό μένος, θα έλεγα, μικρό, εναντίον των ιστορικών που είχαν ασχοληθεί με το θέμα αυτό, διότι πραγματικά αυτά που γράφανε είναι κάπως, ας πούμε, αχαρακτήριστα. Έτσι ώστε μετά από 5 χρόνια δουλειάς πάνω στην προειδοποίηση, το τελικό βιβλίο το σκέφτηκα και το βρήκα, τη λύση δηλαδή τη βρήκα εκεί ακριβώς που γράφω, 19 με 31 Οκτωβρίου του 2025. Ξέρει και ο κύριος Παπαγεωργίου ότι γύρισε πίσω το κείμενο για να γίνουν κάποιες τεχνικές διορθώσεις, ας πούμε, και τότε βρήκα τη λύση γιατί δεν τους είχα πιστέψει και λέγανε ότι υπάρχουν μικρές φραστικές διορθώσεις στα χειρόγραφα, μικρές φραστικές διαφορές λένε. Ας δούμε τις μικρές φραστικές διαφορές. Προφανώς σώζεται σε πάνω από 10 χειρόγραφα, τα μισά έρχονται ως τώρα, ήταν γνωστά, κανένας δεν τα είχε διαβάσει. Υπάρχει σε 2 έντυπα δημοσιευμένη, αλλά για περιπτώσεις που έχουν έρθει από χειρόγραφα τα έντυπα αυτά. Θα δούμε τη μία, την άλλη διαβάστε στο βιβλίο, τις διαφορετικές μέρες τις είπανε και για τις διαφορές. Πρώτη φορά λοιπόν έρχεται στο φως, αν είναι δυνατόν, τα χειρόγραφα έχουν από 302 έως 345 λέξεις. Πώς είναι ίδια? Μόνο από τον αριθμό των λέξεων, μιας και είμαι μαθηματικός. Πάμε στην πρώτη δημοσίευση. Έντυπη είναι μεν, προέρχεται από χειρόγραφο, σάλπικα, σας τα είπε ο Παναγιώτης ευτυχώς, για να προχωρήσουμε. Έχω βάλει μόνο τον τίτλο και μόνο την υπογραφή στο τέλος. Και έχω βάλει με έντονο τα στοιχεία που πρέπει να παρατηρήσετε. Λέει βέβαια προφανώς ότι προέρχεται από το Μαυρομιχάλη, ότι υπάρχει μεσηνιακή σύγκλιτος και έχει υπογραφεί στο τέλος μόνο από το Σπαρτιατικό στρατόπεδο και βάζει πρώτο έτος ελευθερίας. Όπως βλέπουμε στο τέλος δεν υπάρχει υπογραφή, δεν υπάρχει Μαυρομιχάλη στη Σάπικα και επίσης βλέπουμε ότι λέει καθαρά προειδοποίηση στην πρώτη λέξη. Συγχωρήστε με λίγο τον τόνο, αλλά θα δείτε στην αμέσως επόμενη διαφάνεια ότι την κάνανε προκήρυξη. Όλες οι μελέτες δεν είναι η προκήρυξη της Μεσηνιακής Γερουσίας. Γιατί εξεγείρομαι, θα το διαβάσετε στο βιβλίο. Διαβάστε ότι το προειδοποίησης είναι λέξη κλειδί που ταυτίζει το συντάκτη. Διαβάστε τα φιλολογικά που φέρνει αυτή η λέξη. Το ότι την έκαναν προκήρυξη σημαίνει ότι έχασαν κατευθείαν το παιχνίδι. Παρατηρήστε και τη δεύτερη λέξη, το προς, και το στρατηγού. Μετά τη σάλπικα σας τα είπε ο Παναγιώτης,
Πάμε στον Ιωάννη Φιλίμωνα. Είναι σε βιβλίο, προφανώς έχει προέρθει από χειρόγραφο. Παρατηρήστε τις διαφορές. Προκήρυξη. Αρχιστράτηγος. Ο Μαυρομιχάλης τώρα έγινε αρχιστράτηγος. Κατά την άποψη του συντάκτη του χειρογράφου. Κατά του γραφέα του χειρογράφου. Και το χειρότερο, έχω βάλει με κόκκινο, γερουσίας. Από πού έρχεται η γερουσία, από πού ήρθε η γερουσία δηλαδή? Από την Πελοποννησιακή γερουσία που ήρθε μετά από τις 25 Μαΐου του 1821. Δηλαδή αυτός που το έγραφε έχει υπόψη του τη Μεσσηνιακή γερουσία. Διαβάζει το βιβλίο, το γέλιο που κάνει ο Κοραής και εγώ βέβαια δυστυχώς, γιατί δεν εξηγείται το Μεσσηνιακή γερουσία. Το χειρότερο όλων είναι ότι γράφοντας τη γερουσία, χάσανε πάλι το συντάκτη. Είναι πάλι αναγνωριστικό του συντάκτη ότι γράφει σύγκλιτος. Αναρωτηθείτε από πού τη βρίσκει τη σύγκλιτο. Διαβάστε το βιβλίο. Δεν έχουμε το χρόνο να το πούμε. Εδώ τώρα στο τέλος, με τα μπλε γράμματα της ανεξαρτησίας, βλέπουμε ότι ξαφνικά το 1860 ο Μαυρομιχάλης αναγορεύεται σε ηγεμόν και αρχιστράτηγος. Δεν του έφτανε το αρχιστράτηγος, κατά το συντάκτη, ξαναλέω, του χειρογράφου πάντα, όχι της προκηρύξεως, κατά το γραφέα. Δεν του έφτανε το αρχιστράτηγος, τον έκανε και ηγεμόνα. Του έδωσε δηλαδή και στρατιωτική και πολιτική ηγεσία. Η Μεσσηνιακή γερουσία μαζί. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπογράφεται διαφορετικά η προειδοποίηση. Σας τα πω Παναγιώτη, θα τα ξαναπώ. Το περίεργο είναι ότι η συμβολή της Ακαδημίας Αθηνών ήταν καθοριστική, γιατί πρώτη παρήγγειλε φωτογραφίες από τα Βρετανικά αρχεία, τα έδωσε τα κρίσιμα αντίγραφα, τα βρήκε πρώτος ο Περβελάκης, τα έδωσε του Παναγιωτόπουλου, τα δημοσίευσε, σας τα πω πρόεδρος εδώ τι έγινε, και τότε μάθαμε, όχι πλήρως όμως, γιατί πάλι τα είπε ο Παναγιώτης οι ανακρίβειες, φάκελο Ζακίνθου. Φάκελο Ζακίνθου, πού τον είδε το φάκελο Ζακίνθου αυτός που τα έγραφε? Σε κανένα φάκελο Ζακίνθου δεν υπάρχει. Θα το δείτε σε λίγο που υπάρχει. Αυτό βέβαια προφανώς είναι το κείμενο που δημοσίευσε ο τόμος της Λαϊκής Βιβλιοθήκης και ήθελε να το δούμε ο Παναγιώτης. Όταν τότε, πριν από το 2021, τα 200 χρόνια που λίγο πριν ξεκίνησα να κάνω την έρευνα, τι δεν μου πήγαινε καλά? Σας πάει κάτι καλά στο χειρόγραφο αυτό? Αναρωτηθείτε. Αυτό δεν μου πηγαίνει καλά εδώ. Βλέπετε εδώ τη μαυρίλα και το zigzag που κάνει το κείμενο. Βλέπετε μια μαυρίλα εκεί πάνω. Από πού είχαν προέλθει αυτά? Γιατί εμφανίστηκαν εκεί? Προφανώς δεν σχολιάζω τα του σήματος εδώ είναι το βασιλικό θέμα, γιατί όλα τα βρετανικά αρχεία ανήκουν στη βασίλισσα, στο βασιλιά κτλ. Και γράφει εκεί Public Record Office, δηλαδή βρετανικά αρχεία, ας πούμε. Είναι οι σοφιστές φαραγγίλες που βάζουν τα αρχεία πάνω στο οποιοδήποτε έγγραφο Τσαρνίκη. Επίσης, αν διαβάζετε καλά από κάτω, θα το διαβάσουμε αργότερα, εδώ η υπογραφή είναι μόνο Πέτρος Μαυρομιχάλης, αρχιστράτηγος του Σπαρτιατικού και Μεσσενιακού στρατού. Ούτε αυτό μπορούσαν να διαβάσουν. Γιατί να το κάνω εγώ εντός εισαγωγικών? Γιατί δηλαδή έπρεπε να γίνει τόση μεγάλη φασαρία? Εντός εισαγωγικών το λέω αυτό, με την ταλαιπωρία, όχι μόνο εγώ, αλλά και όλη η ιστορία της πόλης που πήγε πίσω χωρίς να είχαν δει τα προφανή ήδη 60 χρόνια τώρα. Έχετε κάποια εξήγηση γιατί κάνει το zigzag και γιατί κάνει τη μαυρίλα εκεί πέρα? Δεν την έχετε. Θα δείξω αργότερα, αν έχουμε χρόνο, ότι η φωτογραφία της Ακαδημίας, η φωτογραφία που είναι στην Ακαδημία, την είδα τον Αύγουστο, δεν υπάρχει ένα zigzag. Φαίνεται. Τίποτα. Μια χαρά καθαρό είναι. Προχωράμε. Τι γράφει τώρα στον τίτλο? Αρχίσαμε τώρα πάλι τις διαφορές. Γι' αυτό ακριβώς είναι φιλολογικό το θέμα, είναι καθαρά θέμα χειρογράφων. Η προειδοποίηση είναι εις. Γράφει εις, πάει το προς. Γιατί? Τι γράφουν τα χειρόγραφα? Εις ή προς? Είχαμε δει τα προηγούμενα ότι γράφανε προς. Αυτό γράφει εις. Είναι αυτό, σας το πω Παναγιώτη, γι' αυτό δεν λέω κάτι, είναι το γραμμένο, θα το δούμε μετά από τον γραμματέα του Μαυρομιχάλη. Αυτό είναι. Τι γράφουν τα άλλα χειρόγραφα? Εις ή προς? Τι θα στοιχηματίσετε? Όλα τα υπόλοιπα χειρόγραφα της προειδοποιήσεως γράφουν προς. Μόνο αυτό έχει το εις. Γιατί?
Η απάντηση είναι γιατί προφανώς ο αντιγραφέας, ο γραμματέας του Μαυρομιχάλη θέλει να το κάνει πιο καθαροσάνικο, πιο λόγιο. Έχουμε και άλλες περιπτώσεις παρακάτω. Δεν του αρέσει τόσο το προς που βάζει ο αυθεντικός συντάκτης. Προφανώς τώρα υπάρχει η Μεσσηνιακή Σύγκλιτος, επανεμφανίστηκε η Μεσσηνιακή Σύγκλιτος στο αντίγραφο του Λονδίνου και βέβαια άλλαξε ημερομηνία 23 Μαρτίου. Ούτε 25, ούτε 28. Γιατί την άλλαξε? Ποιος την άλλαξε? Η υπογραφή φυσικά, όπως έδειξα ήδη, είναι μόνο του Μαυρομιχάλη. Γιατί πήγε η υπογραφή μόνο του Μαυρομιχάλη? Η Σύγκλιτος, η Μεσσηνιακή Γερουσία που πήγε? Επειδή λοιπόν το πρωτότυπο αυτό που πήγε στο Λονδίνο είχε γραφικό χαρακτήρα, εδώ βλέπουμε μια ξεχασμένη μορφή που έχει μοιραστεί από την Ακαδημία Αθηνών, τον Βασίλη τον Πατριαρχία Γυμνασιάρης κατά τα άλλα, όχι κανονικός ιστορικός, που με τη βοήθεια του γραφολόγου του συνονόματου Δημήτρη Κοντάκη το 1971 βρήκε, και εγώ δεν ξέρω που τα βρήκε, 25 έγγραφα που είχε από τον Ιωάννη Λογοθέτη από το 1810 μέχρι το 1840 και ταύτισε οριστικά και αμετάκλητα ότι ο γραφέας του χειρογράφου προς το Λονδίνο είναι ο επίσημος γραμματέας, όχι αυτά που λέγανε και λένε και συνεχίζουν και λένε κάποιοι, ο Ιωάννης Λογοθέτης βέβαια. Και ήταν ο άνθρωπος όταν έπεσε πάνω σε αυτό το έβριμα να θεωρήσει βέβαια ότι ήταν και ο συντάκτης αυτός. Γιατί σου λέει αφού το έγραψε αυτός δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι ο συντάκτης. Ο γραφολόγος το εντός εισαγωγικών τον διορθώνει, ο Δημήτρης Κοντάκης τον διορθώνει, που από μεγάλο λάθος του Πατριαρχία δεν αναφέρεται καθόλου στον τίτλο του βιβλίου. Τον γράφει μέσα βέβαια, αλλά έχει χαθεί ο γραφολόγος. Λέει ότι από τα έγγραφα μόνο ένα ταιριάζει με το υψηλό λογοτεχνικό, πολιτικό και λοιπό επίπεδο της προκηρύξεως. Που γι' αυτόν ακριβώς το λόγο την είχαν αποδώσει στη Μολοδαχία, ότι ήρθε από τη Μολοδαχία, έκανε μερικά χιλιάδες χιλιόμετρα κτλ. Τελικά όμως αναγκάζεται και ο γραφολόγος να θεωρήσει ότι την έγραψε αναγκαστικά ο Λογοθέτης στις 23 Μαρτίου. Θεωρεί βέβαια ότι γράφτηκε την ίδια μέρα που λέει το 23. Τελικά ποια είναι η λύση? Γιατί το έγγραφο του Λονδίνου έχει 23? Τα είπα λοιπόν αυτά, δυστυχώς το ξαναλέω, γιατί έχει να κάνει και με την προβολή της πόλης, αλλά και με τη συνέπεια εδώ των εορτασμών που γίνανε στα 200 χρόνια, ας πούμε, που πάλι ακούστηκαν αυτές τις θεωρίες, εδώ και 50-55 χρόνια αγνοούν τον Πατριαρχέα. Διαβάστε ένα φεδρό παράδειγμα μέσα, που πολύ σοβαρός ιστορικός, ενώ έχει βρει τη σωστή αλήθεια για όλες τις υπόλοιπες ορκίες Μεσσηνιακή Συγκλήτου, γράφει κάποια απίθανα σενάρια επιστημονικής φαντασίας για το ποιος είναι ο γραφέας. Ο γραφέας είναι αυτός που είπε, το επίσημο γράφει πάντα, αυτός που είπε ο Πατριαρχέας. Αυτό έχει τελειώσει. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας.